Άντε για μια ώρα. Τι έγινε, εσύ Τζόρνταν, καλά είσαι? Τι να είναι. Γεια σου, παιδιά. Ας τα λέμε. Γεια σου, Βάζελο. Γεια σου, μεγάλε ραπ. Γεια σου, Μάριε. Γεια σου, Τζόρνταν. Γεια σου, Αεξή. Έχουμε Βάζελο. Έχουμε Βάζελο, συγχαρητήρια. Μπράβο, ναι. Το γλυφιτζούρι. Σολάριου με κανόνα. Σολάριου. Δώσε ένα. Δώσε ένα γλυφιτζούρι, να γλύφω κι εγώ. Λοιπόν, εδώ θα είμαστε, παιδιά. Εμείς είμαστε εδώ δύο ώρες και 20 λεπτά περίπου, τόσο διαρκεί η εκπομπή. Για να... Όλα, αυτό είναι κερασμένο από το Βάργκας. Εντάξει, ρε φίλε, για να ξεχνάτε τα βαριά σας προβλήματα. Άρα λοιπόν εδώ εμείς είμαστε με την παρέα για να κάνουμε μια κουβέντα πάνω στο ποδόσφαιρο, πάνω στην πολιτική, πάνω στο... Θέλει να μην αστυλιτεύσουμε την επικαιρότητα. Στο lifestyle, θέλω να πείτε ότι γουστάρετε. Κοινωνικά θέματα. Μπράβο, και ο Τζόρνταν, μη είσαι παόξης και ποια είναι τα κοινωνικά θέματα. Φυσικά. Έχετε μια έτσι μια αυτή ο παόξης. Τα κοινωνικά δεν είναι μόνο ο παόξης, είναι όλου του κόσμου. Οπωσδήποτε. Έχεις, θα σε ρωτήσω ένας λόγος παραπάνω για μας. Θα σε ρωτήσω και για τον Γκλέτσο αργότερα. Θα σε ρωτήσω και για τον Ολυμπιακό, ο οποίο εδώ πριν βγούμε στην τηλεόραση έλεγε: ελάτε, θα το σκίσουμε, θα το κάνουμε, θα το ράνουμε. Σας βάζω στοίχημα. Αυτό που είδα εγώ. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε στο hardball. Λέγε. Η πυρίπα που έχει φτάσει. Λοιπόν. Α, είπε η μαμά μου και οι δύο φίλες της, είναι πάνω από 70 χρονών και οι τρεις, να πάνε στο διαγωνισμό πυρίπας, μπας και πάρουν και μια τηλεόραση. Ναι. Έτσι είναι η σύνταξη με χαμηλοσυνταξιούτες. Τώρα πεθάνανε, στείλαν τους άντρες τους στα ζυμαράκια και οι τρεις. Κατάλαβες. Και παίζουν πυρίπα, χτυπάνε 18 ώρα κτλ. Παίζουν τώρα μάθα την πυρίπα ή παίζουν χρόνια πυρίπα? Εδώ και 60 χρόνια παίζουν πυρίπα. Ναι, τότε τη γνωρίζουν την πυρίπα. Γιατί άμα είναι αντιμάδες τώρα. Ναι, ναι, δύσκολα τα παίρνουν στα χαρτιά. Ναι, τι είπες? Οι γυναίκες στα χαρτιά δύσκολα τα παίρνουν. Ναι. Δεν είναι δηλαδή. Ναι, είναι... ναι, ναι. Λοιπόν, εκεί λοιπόν, έχουμε ελπίδα σε αυτό. Τι έχουμε εκεί, στο Τζόρνταν, το Τζόρνταν. Το όμορφα μου τραγούδι. Στην Πολύχνη, λοιπόν, ελπίδα σε αυτό. Στο τρίγωνο εκεί, στο πιο εμπορικό τρίγωνο της πόλης και όχι μόνο. Hardball, εκεί που κάθε χρόνο γίνεται και καινούριο διαγωνισμό πυρίπα. Τώρα είναι σε εξέλιξη αυτό ο διαγωνισμό ο φετινό. Στου 8 το Champions League, στου 8 και το Europa League. Ξεκίνησαν λοιπόν αυτές τις μέρες. Το έπαθλο τα γνωρίζετε κάθε εβδομάδα τα λέμε. Το έπαθλο είναι 1000 ο νικητής στο Champions League. Μια πλάσμα τηλεόραση μεγάλη παίρνει ο ηττημένος. Και στο Europa League 500 ο νικητής και μια πλάσμα πάλι παίρνει ο ηττημένος. Μπορείτε να πάτε εκεί πέρα να παρακολουθήσετε λοιπόν. Θεωρώ ότι είναι ίσως από τα καλύτερα μαγαζιά της χώρας, μπορώ να πω, γιατί εγώ γυρνάω και τη μισή χώρα. Επίσης, καθαρά ποτά, καλές παρουσίες. Με τη δουλειά μου. Τώρα δανείστηκα αυτοκίνητο. Και τι να κάνουμε, πρέπει να γυρίσουμε. Αρχικώς τις πιάτσες και σε φάγανε το αυτοκίνητο. Δυστυχώς συμβαίνουν και αυτά, δεν το βρήκαμε. Σε Βουλγαρόγειτους πήγε, σε Αιγύπτους κανονικούς πήγε. Πού να πω, δώσαμε εντολή, κλείσαν τα σύνορα, τα αυτά από τότε εκεί την ημέρα. Ναι, ναι. Το γνωρίζει όλος ο κόσμος. Η ασφάλεια, τα ταξίδια, αυτά όλοι. Η αστυνομία κουνήθηκε πάρα πολύ. Γι' αυτό κλείσαν τα σύνορα πάνω. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει, η αστυνομία τι να κάνει, να ασχοληθεί τώρα με το δικό μου το αυτοκίνητο. Σωστό. Άμα ήταν κανένα υπουργού, θα σχολιόταν. Σημασία το δικό σου αυτοκίνητο γραμμένο το έχει. Δεν έχει να βάλουν βενζίνα, τσουλίδι. Ναι, για του υπουργού έχει βενζίνη. Έχουμε κομμουνισμό. Πρέπει να είμαστε όπως τρέχεις με μπάτσε να πούμε για το αμάξι του βουλευτή και του υπουργού. Μπάτσε μου γλυκέ, θα πρέπει να τρέχεις επειδή έχουμε αριστερά και για το αυτοκίνητο του φουκαρά του Τζόρνταν. Το έχουν στα υπόψη. Ναι. Hardball, είπαμε. Hardball λοιπόν εκεί πέρα, όπου τα πολλά λόγια περισσεύουν. Πρέπει να πάτε από κοντά να δείτε τι γίνεται εκεί πέρα. Καταπληκτικός χώρος, καθαρά ποτά, ευχάριστες παρουσίες. Ήρθε και ο φίλος μου σήμερα από την Αθήνα, μας πήρε τηλέφωνο, τον πήγα εκεί πάνω. Ποιος? Τον Γιώργο τον Μωυσόγλου που έχουμε εδώ πέρα. Τρέμε. Καλώς όρισες, Γιώργο, και εσένα. Τρέμε, ο κόκκινος θα γράψει βιβλίο. Λοιπόν, ο Ιαννός απ' έξω θα έχει 30.000 κόσμο. Μην κάνεις τα χέρια έτσι, θα σε φέρω τώρα. Συνέχισε. Εκεί μετά που λοιπόν είναι ένα μαγαζί καταπληκτικό, με λίγα λόγια πρέπει να πάτε εκεί να το δείτε από κοντά. Sold out σε παιχνίδια του ΠΑΟΚ, είναι να συζητηθεί αυτό, δεν χρειάζεται και όχι μόνο. Σήμερα είχε δύο ματσάρες εκεί πέρα. Yes. Ματσάρες, ντέρμπι δηλαδή, αλλά yes, όλοι στραμμένοι ήταν προς το αγγλικό το ντέρμπι. Ναι. Ποιος το πήρε τελικά? Το πήρε η Σίτι στα πέναλτι. Ναι, ήταν ματσάρα. Ναι. Δηλαδή μπορεί να έχει ας πούμε 100 άτομα το μαγαζί, π.χ. λέω. Άμα κάνεις ένα τέταρτο για τον κάθε χορηγό, όχι, έχουμε 7, 3, 7, 21. Θα πάμε. Τελειώσαμε με αυτό. Τελείωσε. Πάμε στο επόμενο. Στο επόμενο. Κομμωτήριο έφη. Ολύμπου 23, Ολύμπου 23. Πηγαίνω, τώρα θα πάω πάλι αυτές τις μέρες. Βλέπω κάθε εβδομάδα. Βλέπω ο Αμαζόνιος από εκεί. Τι να κάνουμε, έχουμε, πώς το είπαμε, τετοστερόνι. Έχετε υψηλή τετοστερόνι. Ένα εσύ και ένα σωτέ. Ναι, εσύ και ο Ζαγοράκης έχετε τετοστερόνι. Ολύμπου 23, Ολύμπου 31, δύο χώροι καταπληκτικοί. Στο ένα είναι το κούρεμα, τα λιράκι κούρεμα. 5 στην κρίση, σε χρόνια κρίση τώρα. Τάλιρο το κούρεμα. Έχει περμανάν, έχει βάψιμο, χτένισμα, έχει τα πάντα. Μασάζ.
Στο δεύτερο το μαγαζί, στο 31, χώρος καταπληκτικός και αυτός, έχει αποτρίχωση, έχει τζέλ, έχει συντήρηση τζέλ. Όταν έχει λες αποτρίχωση, μας... για τη γυναίκα εννοείς. Για όλο τον κόσμο. Εσένα τώρα, άμα πας με αυτή την πλάτη, δηλαδή σε πάρει αποτρίχωση, θα σε κάνει κανονικά. Θα ξεκινήσει πρωί και θα τελειώσει. Δηλαδή, τα ίδια λεπτά θα σε πάρει εσένα. Δεν ξέρω. Θα βάλει... πληρώσει κάτι παραπάνω. Δεν πρέπει. Ναι. Αναδάστοση. Βέβαια. Για λέγε. Μασάζ ένα δεκάρικο το μισάωρο. Ωραία. Κάθε εβδομάδα κάνω. Εγώ πολύ ωραία. Ξεκουράζει, ρε φίλε. Είναι μια απόλαυση τη ζωή και αυτό το πράγμα. Μαζί με την τρίχα σε λοιπόν, όσοι έχετε γυναίκε. Έχετε γυναίκε. Όσοι δεν έχετε γυναίκε, έχετε φιλινάδε. Όσοι δεν έχετε φιλνάδε, έχετε. Για γκέι, σύμφωνα συμβίωση και προσύμφωνα επιβίωση, πώ τα λέτε. Όλοι εκεί πέρα έχουμε και τον Γιουργάκη και τον Κομωτή. Λοιπόν, τα πάντα. Και για γκέι και για στρέι και για ό,τι θέλει. Ο Γιουργάκη Γκλέτσο είναι. Ή... Ο Γιουργάκη είναι ένα πολύ καλό παιδί. Δεν ξέρω, εμένα τα κορίτσια με. Δεν πα στο Γιουργάκη. Ξηρίζουν που λέμε. Μπρουτάλισε. Μπρουτάλ. Ναι. Παρακάτω. Άρα πηγαίνετε στην Ελλάδα. Λοιπόν, είπαμε Ολύμπου 23, Ολύμπου 31. Θέλω να περάσετε από εκεί κοντά για γιαγιάδε, για ηλικιωμένου, για αργένειδες, για τα πάντα. Είναι ένα δύο χώροι καταπληκτικοί. Να πάτε από κοντά, γνωρίσετε και να κάνετε και χρήση φυσικά το όνομά μου. Πήγες να κάνεις κλειδιά στο Πετκανίτσα. Πήγα στο Πετκανίτσα, ναι. Πήγα, έβγαλα μια ντουζίνα κλειδιά, αλλά δεν τελειώσαμε ακόμα. Έχουμε και άλλη δουλειά να κάνουμε. Τι θα κάνετε? Γιατί πρέπει να πάμε κάτι αποθήκες που είχα και έχασα τα κλειδιά. Πρέπει να μου τα ανοίξει από εκεί πέρα μόνο του, να πούμε. Ναι. Πήγε ένα ταξίδι στην Κωνσταντινούπολη το παιδί, γύρισε. Τι έκανε? Για τη δουλειά του κι αυτό. Ναι, εκεί πάει στην Τουρκία. Αυτή μέρον πάει, ναι. Και γύρισε και τώρα από εβδομάδα θα κάνουμε και αυτές τις δουλειές. Πολύ special. Σε χρόνο ρεκόρ μου τα έβγαλε όλα. Πήγα στην κυρία Μέρη το μεσημέρι, έφαγα στην Πορφύρα. Μου λέει ο Τζόρταν όλο λόγια είναι κτλ. Έφαγα μια ψαρούκλα, ένα μελοκόπι 1,5 κιλό. Όχι μόνος μου, με παρέα κτλ. Παιδιά, σκυλιά εκεί, ιστορίες. Κυρία Μέρη, θα έρθουμε κυρία Μέρη, κυρία Μέρη, θα συνεννοηθείτε με τον Γκρέντι. Με τον Βασίλη, θα συνεννοηθείτε. Ναι, να πάντα σα κάνω το τραπέζι. Γιατί ναι, τέλειωσε. Ο μεγάλος φεκταράς έμεινε. Έπατε βέβαια αφλάσει το παιδί. Δεν πειράζει, 30 φράσει η ομάδα. Τι να κάνουμε, έπαθε και δύο αυτός. Λοιπόν, Φόλα. Πώς? Ναι. Επίσης μου είπε ότι κάνει καταπληκτικά μνημόσυνα. Ναι. Είναι don't stop. Φοβερά τα μνημόσυνα που κάνει. Μετά γιατί αραβώνες γάμοι δεν γίνονται πια πολύ. Κάνει και καταπληκτικά θέματα στον αραβώνα και στο γάμο. Συνήθως όμως κάνει πολύ ωραίες κηδείες και πάρα πολύ ωραία μνημόσυνα. Θα πεθάνεις μια. Βαφτίσια. Δεν βαφτίζουν πολύ. Το δηλώνουν το παιδί κατευθείαν στο. Τι κουβέντες ακούμε. Τα περισσότερα παιδιά τώρα που τα γεννάνε τα δηλώνουν κατευθείαν στο πεστό. Στο κάνουν, δημαρχείο. Ναι. Δεν κάνουν. Δεν νομίζω να έχω κανένα πρόβλημα. Ξέρω εγώ οι παπάδες που δεν γονομάνε να έχω κανένα πρόβλημα. Τέλος, κυρία Μέρη, 10 ευρώ το άτομο παίρνει με πλήρες γεύμα και ο καφές 1 ευρώ. 1 ευρώ μόνο. Αλλά καφές τι. Μερακλήδικος. Μερακλήδικος με φουσκάλα. Να. Βέβαια. Έτσι. Να η φουσκάλα. Λοιπόν, ο φίλος μου ο Κασαγιάννης έχει εταιρεία μεταφορών. Ξεκίνησε τη δουλειά ο μπαμπάς του με ένα-δύο φορτηγά, την έκανε στόλο αυτός, έχει 10 και πάει για περισσότερα. Είχε κάτι προβλήματα με τους αγρότες και τα λοιπά, τα ξεπέρασε και φουλάρει τώρα. Θα δείτε είτε για απλή μετακόμιση, είτε για μετακόμιση σύνδετη, είτε για μετακόμιση με υψηλής αξίας αντικείμενα, πίνακες, κόλπα, ιστορίες, βαριά, ανεβάζει μετά, ξέρεις παλιά πηγαίναμε, τραβάμε τις μέσες και τα λοιπά, τα βάζει απάνω. Τα σηκώνει, τα κάνει, τα ράνει. Είναι καταπληκτικός. Λοιπόν, θα πάτε εκεί πέρα. Όσοι θέλετε, κάνετε μεταφορές, μετακομίσεις και οτιδήποτε έχει να κάνει με ψυγεία. Ό,τι γουστάρετε, θα δείτε το κείμενο. Λοιπόν, είπαμε για τον φίλο μου τον Δημήτρη τον Κασαγιάννη, ο οποίος πήρε την επιχείρηση του πατέρα του από την Γάμα Εθνική, την πήγε στην Αλφα και διαπρέπει. Λοιπόν. Το Daily Way, όλο λόγια είσαι, θα πάω να φάω γύρω light και τα λοιπά. Εγώ θα πάω ή την Τρίτη ή την Τετάρτη μετά το μάτς. Άμα κερδίσετε τον Ολυμπιακό και είστε χαρούμενοι να πάμε κάνουμε ένα γεύμα εκεί πέρα. Αν και δεν το βλέπω να τον παίρνετε τον Ολυμπιακό, αν πιάσει ένα ημίχρονο όπως έπιασε να πούμε στο πρώτο ημίχρονο με την Άντερλεθ, θα σου κάνει κανένα δυο γκολάκια. Πρέπει να είσαι έξυπνος, πρέπει να είσαι σφιχτός. Το κοουτσάρισμα που έκανε αυτός χθες σήμερα μ' άρεσε. Να πούμε εχθές, μ' άρεσε ο προπονητής σου γιατί συμπεριφέρθηκε λίγο στο κέντρο του με περισσότερη προσοχή. Ξέρεις, εγώ με το κέντρο έχω μεγάλο θέμα. Βελονισμός. Γιατρός Μπανιώτης, Εγνατία 63. Λοιπόν, πήγε ένας φίλος μου σκηνοθέτης ο Γιώργος, δεν μπορούσε να αναπνεύσει. Είχε μια λινίτιδα εκπληκτική. Ποιος ήταν σκηνοθέτης? Ένας άλλος σκηνοθέτης. Λοιπόν, αυτός ασχολείται με το σύγχρονο κινηματογράφο, το νεοελληνικό. Λέει τι να κάνω, τι να κάνω. Το παιδί, Γιώργο το λένε, το επίθετο δεν το ξέρω, δεν το θυμάμαι.
Πήγε στο Πανιώτη, του βάλε και κάτι βελόνες, κάτι αυτά, κάτι ιστορίες. Πώς τα έκανε, πώς τα έκανε, σε 1,5 μήνα ζάχαρη. Μου λέει δεν μπορούσα να κάνω σεξ, δεν μπορούσα να δουλέψω, δεν μπορούσα να. Γιατί αυτοί είναι και κουλτουριάριδες και τα λοιπά. Τον έσωσε. Ρινίτιδα. Και για το αδυνάτισμα, αυτές οι χοντρές που πάνε εκεί σε ρο και αδυνατίζουν και τρώνε λιγότερα αυτά, κάνουν δίαιτες, βοηθάει και ο βελονισμός. Και φυσικά για τον ύπνο. Λέω 34 που είναι τα πιο γνωστά. Στην κρίση πανικού που παθαίνουν. Γιατί δεν κοιμούνται το βράδυ. Ξέρεις, άγχη αυτά και τα λοιπά. Πάρα πολύ καλά. Εγώ πήγα, έκανα τη μέση μου. Με έκανε 3 ή 4. Δύο συνεδρίες. Σηκώθηκα και ξεκίνησα αύριο κολύμπι. Κολύμπι φουλ. Λέπια θα βγάλω. Λοιπόν, αυτά είναι τα παιδιά που στηρίζουν εδώ την κατάσταση στο γύρο Πουάρ. Λοιπόν, πάμε να τους δούμε γρήγορα. Πάμε να μπουκάρουμε, να δούμε Ευρώπη, να δούμε ήττα της Ρεάλ. Δεν ξέρω τα είδες. Για τη Arsenal που φάγε τριάρα, τη Manchester. Η Leicester στο 150 που κέρδισε. Τα δικά μας τα πρωταθλήματα. Τα γκαιλίκια του Γκλέτσου κτλ. Πάμε να τα δούμε και να τα συζητήσουμε. Πάμε. Λοτερορίτ. Πίσω. Τι είναι η ΑΕΚ, νικητή, νοοτροπία. Πάμε. Κωστή, λέγε. Καλησπέρα, λέγε. Κατέρ. Γεια σου, Μέγιο. Ναι. Τώρα ξεκινήσατε. Δηλαδή, ναι. Τζόρνταν πλάτη σε αυτά, τα δείξατε, τρίχε σε αυτά, τριψίματα. Ωραία. Λοιπόν, αδικείται ο Παναθηναϊκός. Ναι. Κωστή. Γιατί μας έβαλε στο πάνω. Έπρεπε να είναι πιο κοντά στην ΑΕΚ αγωνιστικά ο Παναθηναϊκός. Ναι. Αδικείται, είναι μεγάλη διαφορά. Είναι ομάδα του προπονητή, βέβαια. Είναι πλασματική. Γλύψε όπως γλύφω το χλεφτιτζούρι μου. Γλύψε όπως γλύφω. Βαθμολογικά εννοεί. Βαθμολογικά. Όχι αγωνιστικά. Και ο Ατρόμητος. Ναι. Και αγωνιστικά αν το δεις. Ο Ατρόμητος πιο πολύ. Γελάω. Ναι. Και η ΑΕΚ δεν έχει τίποτα. Στην ΑΕΚ τι γίνεται. Μετράνε μαγκές του Μιλισανίδη. Κάτσε ρε Μένιο τη καραμέλα τώρα. Μετράνε μαγκές. Κάτσε να ακούσουμε. Μιλάμε τώρα. Ναι. Αυτό που δεν έχει ο ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚ δεν έχει έναν αυτά τα τσαμπουκαλί και έστω αυτά να τα κάνει. Πάει σε ένα διετή του πίσω του. Σε στείλουν Σιβηρία, σε παγκόσμιο να στείλουν και δεν σε βρουν ποτέ. Ναι. Έστω αυτό. Έτσι τα βλέπει το παιδί. Ο Αλαφούζος δεν το έχει αυτό. Καλώς άνθρωπος. Μπλαζέ. Μετράνε ακόμα. Τώρα που πήρε το πρωτάθλημα. Οπότε ευνοείται η ΑΕΚ. Δεν θα δει το Παναθηναϊκό. Στα δυο μάτς αυτά τα ντέρμπι με Ολυμπιακό και Παναθηναϊκό. Πού ευνοήθηκαν. Τα πιο τίμια αποτελέσματα. Τα πιο τίμια αποτελέσματα. Ήταν το χ. Και στο ένα και στο άλλο. Εντάξει, σήμερα δεν είναι. Το ποδόσφαιρο δεν είναι και το καλύτερο. Σταμάτα ρε μαλάκα, σταμάτα. Με τον Ολυμπιακό μέτρησε αυτό που λέω εγώ του Μελισανίδη. Θα σε βαλσαμώσω, θα σε γυψάρω, θα σε τσιμεντάρω, θα σε κάνω. Και σήμερα πάλι το ίδιο. Έτσι, με μια στημένη φάση ΑΚ, αν δεν έκανε αυτό το στημένο, δεν βλέπω πώς θα έφαζε ΑΚ. Στο Βλαχοδήμο πες αυτά. Τι είναι ομάδα ατομικά, ο Παναθηναϊκός, με αυτές τις μεταγραφές που βλέπω που έκανε. Με Βλαχοδήμο, Βηγιαφάνες. Δεν τον είδαμε τον Βηγιαφάνες. Μισό λεπτό. Δεν τον είδαμε. Μισό λεπτό το Μαυράκο. Ο Μαυράκος λείπει. Λοιπόν, ναι. Λείπει ο Μαύρος. Και πρέπει να βρουν έναν τρόπο να φορμάρουν τον Μπέρκ. Σε αυτόν τον Παναθηναϊκό, αν φορμάρει τον Μπέρκ, ο Παναθηναϊκός πάλι δεύτερος είναι. Να συμπληρώσω και κάτι άλλο. Εγώ να συμπληρώσω ότι με ενημερώνει ο Κομμουνιστής ότι το rapto.gr είναι το site των φτωχών και είναι ένα site το οποίο βλέπουν από τώρα την εκπομπή και θα τη δουν και αύριο με αγγλιτοκοπημένη. Σταμάτα, ρε. Σταμάτα. Σε δείξαν την ΑΕΚ. Τρόμπα. Αυτά που λέει δεν ισχύουν όμως τώρα. Δηλαδή ο Μένιος δεν βλέπει τίποτα σωστό στην ΑΕΚ. Οπότε ευνοείται η ΑΕΚ. Δεν αδικεί τον Παναθηναϊκό. Κάτσε ρε, έκανε δύο δηλώσεις ο... Τώρα ό,τι είχα να πω... Στην Έρα Σπόρα άκουγα δηλώσεις. Άκουγα δηλώσεις. Δεν κατάλαβα όλος από εκεί. Οι δηλώσεις ήταν τι θα γίνει με το γήπεδο κύριε Μελισανίδη. Κοπανάμε, Μελισανίδη. Θα δούμε λέγει για το γήπεδο. Τους έγραψε. Λοιπόν, σας έγραψε. Ο κύριος Μελισανίδης έχει φέρει την ΑΕΚ δεύτερη, κάνοντας ρόμπα αυτούς εδώ τους φελούς, τους παοξίδες. Καταρχήν. Οι οποίοι έχουν τον Ιβάν Σαββίδη να πληρώνει τα χρέη του ΠΑΟΚ. Βέβαια από την εταιρεία του, ο ΠΑΟΚ τα χρωστάει στην εταιρεία του. Ναι. Ο ισολογισμός αυτό λέει. Ναι. Και σπαταλώντας και τρώγοντάς τα λεφτά, τον έχει τον ΠΑΟΚ πέμπτο και πανηγυρίζουν οι ουρακοτάγκοι εδώ πέρα που κερδίσανε την Τρίπολη. Ο ουρακοτάγκος εδώ πέρα.
πανηγυρίζει. Δεν πανηγυρίζει. Δεν πανηγυρίζει. Καταρχήν δεν τελείωσε το πρωτάθλημα. Πήρε ο Μάγκα ο Μελισανίδη. Καλά τα λέω, Πήρε ο Μάγκα ο Μελισανίδη στην ΑΕΚ. Δεν τα λέει καλά. Μα πώ θα κάτσω τώρα, δεν τα λέει καλά. Για να σου πω εγώ γιατί λέει αδική το Παναθηναϊκό. Α πει ευνοείται η ΑΕΚ. Έφυγε πολύ μπροστά η ΑΕΚ. Γιατί αδική το Παναθηναϊκό. Συνολικά το είπε. Παραπάνω βαθμού πήρε η ΑΕΚ. Δεν αδική το Παναθηναϊκό. Όλη η δουλειά στην ΑΕΚ είναι η προπονητάρα τη. Για μένα. Η προπονητάρα της που λέει παίρνω ένα υλικό μέτριο, το δένω, το γυμνάζω και κλέβω τα μάτς. Κλέβω τα μάτς, βάζω ένα γκολ, θωρακίζομαι, το κρατάω, δεν το κρατάω, βγαίνει 1-1. Έτσι κάνει. Πάω ανοιχτό να παίξω μπάλα. Θα εκτεθείς, γιατί καθαρά αγωνιστικά. Ναι. Λοιπόν, θα εκτεθείς σε αυτό που λες. Ναι. Διότι η ΑΕΚ αυτή, η συγκεκριμένη, δεν έχει δύναμη ούτε τα μάτς να κλέψει. Έχει αργούς παίκτες μπροστά. Θα εκτεθείς. Μη. Κοίταξε. Άστον τον Πογέ. Θα το δούμε. Θα κάνει 2-3 μεταγραφές. Θα εκτεθείς. Θα το περιμένουμε από το χρόνο. Αργός ο Παρμένος. Θα σε 3 τέρπερ. Τι να εκτεθεί τώρα. Παιδιά, μιλάμε για σήμερα. Με αυτό το υλικό μεγάλο που κοντήσε. Την πήρε την ΑΕΚ λοιπόν τζάμπα. Άκουδο. Την πήρε την ΑΕΚ τζάμπα. Την ανέβασε στη ΓΑΜΑ Εθνική. Τα έσοδα που πήρε ήταν πολύ περισσότερα από τα έξοδα. Ένα λεπτό, δεν άκους. Τα έσοδα του ήταν πολύ μεγαλύτερα από τα έξοδα. Το ίδιο και στη Β' Εθνική. Μάγκας. Κάνει μια ομάδα. Κάνει μια ομάδα. Εδώ είναι μάγκας. Χαζός είναι να βάζει λεφτά ενώ του μαντάρει όλα στα πάντα. Δεν τον κλέβουν οι περιγυροί του όπως αυτό το χαϊβάνι το Σαββίδι. Γιατί χαϊβάνι ο Σαββίδι. Έτσι νομίζω. Όταν λέω χαϊβάνι ενώ ποδοσφαιρικά χαϊβάνι. Τώρα στις άλλες επιχειρήσεις δεν με ενδιαφέρει ούτε είναι τη δουλειά. Λες να μην ξέρει τι γίνεται εκεί ο Σαββίδι. Για κορόιδο τον έχεις. Στην μπάλα, για μεγάλο κορόιδο. Έτσι λες εσύ. Στην μπάλα τον έχω για μεγάλο κορόιδο. Κοροϊδάρα είναι. Έτσι και αυτός και ο Μικη Μάουζ. Ο οποίος αντί να αρχίσει τα προεδρυλίγια τα σωστά, πάει και πίνει καφέ με τον Τζαβέλα. Ταγάρι και αυτός, ταγάρι. Άμα το κάνει αυτός. Και ο κύριος Σαββίδης. Ταγάρι είναι. Τι να κάνουμε, να το γλύφουμε. Για να μας πάρει καμία πόρσα, μας πάρει. Τι να μας πάρει. Λοιπόν, την πήρε λοιπόν την ΑΕΚ. Ο Μπάγεβιτς, ο οποίος όταν ήρθε στον ΠΑΟΚ με τον Πασόκ και τον περίγυρο εκεί πέρα, τον Γιδόπουλο και τους πράσινοφρουρούς εκεί, τους λοποδίτες να πούμε και τα λοιπά, τι έκανε. Ο Μπάγεβιτς χρέωνε τον Μπράντιτς και τον άλλον τον, πώς το λέγανε εκείνο τον Γδούπο που σας φέρανε εκεί, τον κοντό που πέθανε. Τον Νούνιες, πώς το λένε. Τον Γδούπο, εκείνο τον Γδούπο και χρέωνε την ΑΕΚ. Επειδή ο Μπάγεβιτς είναι έξις και επειδή έχει φάει καλό χρήμα από Ολυμπιακό και τα λοιπά, τους πούλησε τότε και καλά τους έκανε γιατί η Μαρμίτα είναι πάνω απ' όλα ή στην Α ή στην Β λοιπά για τη Μαρμίτα. Τώρα τις μεταγραφές που κάνει η ΑΕΚ. Τις κάνει πολύ προσεκτικά. Τώρα που το λες έχεις δίκιο. Ο Μπάγεβιτς μόνο στον Άρη δεν πούλησε. Πού να πουλήσει εκεί ήταν η Κόζα Νόστρα. Πόπου φιλή και η Αργανή. Φιλή είναι. Πόπου. Τι φιλή. Πού να αφήσουμε. Αυτό ήταν η ΑΕΚ. Η οποία ΑΕΚ δημιούργησε ένα καταπληκτικό κέντρο χωρίς φράγκο. Πήρε το Μάνταλο για ψίχουλα, το Σιμόες για ψίχουλα, το Γιώγασο για ψίχουλα. Ενώ αυτά τα βόδια να πούμε εδώ πέρα έχουν πληρώσει τα τελευταία 5 χρόνια πάνω από 10 εκατομμύρια ευρώ. Του Βάρκα και ο Μπαρμπόσα σε πληροφορώ για το βιογραφικό που έχουν. Πήρε τζάμπα. Το Βάρκας και το Μπαρμπόσα. Και οι δύο μαζί έχουν βάλει 16 γκολ. Εγώ το λέω τζάμπα. Το λέω τζάμπα. Βάρκας έχει παίξει πιο ρετίνα. Δεν είναι κανένα λίγο. Το θεωρώ μάγκα. Όμως. Το θεωρώ μάγκα το Μελισανίδη. Γιατί δεν μπορεί κάποιος ο οποίος ξεκίνησε από σχολείο οδηγών να φτάσει σε αυτά τα επίπεδα μόνος του, χωρίς μπαμπάδες με αρχίδια από πίσω, χωρίς κόμενες, χωρίς γάμους, ξέρω εγώ να πάει υπάλληλος, να πάρω την άλλη να ανεβώ οικονομικά. Δεν είναι πλώρος γόνος. Μπράβο σου ρε Μελισανίδη. Δεν το φαίνεται από τη φάση. Μπράβο σου ρε Μελισανίδη, εγώ στο λέω. Δεν είναι δηλαδή σαν το Μαρινάκι να πάρει τα λεφτά του μπαμπά του, δεν σαν τον Κόκαλη να πάρει τα λεφτά του, όχι τον Σοκράτη, του άλλου να πάρει τα λεφτά του μπαμπά του. Εγώ γι' αυτό το παραδέχομαι, το Μελισανίδη. Και το λέω τζάμπα γιατί είναι μάγκα. Αλλά δεν είναι τζάμπα μάγκα. Είναι τζάμπα. Είναι μάγκα ο Μελισανίδης, αλλά δεν είναι τζάμπα μάγκα. Για μην τη βόλε κανένα. Πρόσεξε τώρα. Εκεί το οποίο τώρα το έφτασε την ΑΕΚ, ο Μελισανίδης, την έφτασε πάρα πολύ καλά. Τώρα, από εδώ και πέρα. Από εδώ και πέρα το δύσκολο. Αρχίζει το δύσκολο. Ποιο είναι το δύσκολο. Το δύσκολο είναι το εξής. Να αλλάξουν τα σκύπτρα αγωνιστικά. Την ΕΠΟ και όχι με αυτό το σέντερφορ Μελισανίδη, πώς το λένε, τον... που είναι τσάκι... Εδώ σου δίνω ρεπορτάζ. Τον Μπερχανίτσα.
Το Πετρανίτσα, Περχάντ, πώς το λένε. Όχι αυτόν. Περχανίτσας. Όχι τον Αραβίδη αλλαγή του. Γιατί ο Αραβίδης είναι. Εμένα μ' αρέσει ο Αραβίδης γιατί βγάζει το πάθος του παίχτη της δεκαετίας του 60-70. Όχι μεγάλη ποιότητα, γρηγοράδα και μεγάλο πάθος. Όχι όμως αυτό. Και όχι το Μάνταλο δεκάρι. Όχι το Μάνταλο δεκάρι και κάτι άλλο για την ΑΕΚ. Πήγατε και φάγατε τον Ανέστη τερματοφύλακα για να βάλετε αυτή την παρούτα, τον Παρόχα. Που το ποδοσφαιράκι το ξύλινο που παίζαμε πιτσιρικάδες, ο τερματοφύλακας κάνει έξοδο περισσότερο από αυτόν. Λάθος του Πογιέτ. Λάθος του Πογιέτ. Λοιπόν, πώς λέτε εδώ, Μένιος. Πάμε. Ναι, Μένιος και να πει αξίζει. Ναι, Μποκουστή. Ο Θεοδωρίδης ο Σάββας είπε πάμε λέει για το επόμενο. Ναι. Δηλαδή τώρα εγώ. Ο Θεοδωρίδης ο γιος του. Καλά, θα αλλάξει πλευρό. Ναι, δεν ξέρω τώρα. Αλλά και αυτό με τον Ολυμπιακό. Είναι ο γιος του. Δεν ξέρω, εσείς θα πάρετε την ΕΠΟ, άλλος πήρε την ΟΕΠΑ. Και αυτό με τον Ολυμπιακό έχει καταντήσει κάθε μέρα. Βλέπω εικόνα το πρωτάθλημα της Λάρισας. Τον τρόπο του πανηγυρισμού των Λαρισαίων, την επόμενη χρονιά το πήρε η ΑΕΚ τότε με τον Μπάγκερ και τον Καραγκιοζόπουλο να τρέχουν μπροστά. Αυτό έχει κατατίσει τώρα με τον Ολυμπιακό. Ένα ξενέρωμα. Μα ένα ξένερο, βλέπεις πρωταθλητές σήμερα, δεν γελούσε κανένας. Ναι. Ιδρωμένος δεν ήταν κανένας. Ναι. Εκείνος ο Μαρινάκης με εκείνες τις κοιλιές να πούμε και με εκείνα τα πράγματα να τους πόνει αυτό. Δηλαδή ένα πράγμα ναι. Χιλιοκοιταγμένο, ναι. Ένα ξενέρωμα ρε παιδί. Είναι το δέλα της κρατίας. Περιμένουμε, Μένιο μου, περιμένουμε Μένιο μου και φίλοι μου, περιμένουμε αυτό εδώ το γέλιο του Μαρινάκη και αυτή την ξενέρα που σηκώνει το πρωτάθλημα. Έναν άντρα στην Ελλάδα να τον ατρέψει. Για και αυτός δεν είναι ο Σαββίδης. Και ο άλλος του Παναθηναϊκού είναι αυτούν ο Μελισανίδης. Αν μπορέσει να ανατραπεί το σκηνικό αυτό, ένας άντρας μπορεί να το κάνει, ο Μελισανίδης, ο αυτοδημιούργητος. Όχι, δεν το λέω σωστά. Γιατί δουλεύουν και οι δυο μαζί για την αλλαγή της ΕΠΑ. Άκου τώρα εγώ σου λέω. Τα τάτσι είναι τερλίκια. Άμα δεν τα θέλεις εσύ και δεν τα ξέρεις εσύ. Δεν έχει συνεταιρλίκια. Άμα τα συνεταιρικά ωραία τα πράγματα, θα χασει. Για την ανατροπή την καραμέλα. Για την ανατροπή τη ΕΠΟ δουλεύουν όλοι οι άλλοι. Εκτός από τον Γαύρο. Όταν λοιπόν δεν τρεφεί η ΕΠΟ, θα την πάρει ο Μελισσενίδης, θα έρθει με σφαγιά. Όλα είναι υποθετικά. Θα σου δώσω το λόγο. Θα την πάρει ο Μελισσενίδης. Θα την πάρει, θα την κάνει. Κάτσε να την πάρει πρώτα. Θα σε σφάξει και εσείς θα χειροκροτάτε. Θα τα δούμε. Οπότε κάτσε να γίνουν όλα αυτά και μετά. Αυτά τα κολλητιλίκια εμένα δεν είναι. Ενώ οι άλλοι τώρα έρχονται και σε πετάνε αγιασμό. Ποιος? Οι γάβροι τώρα, ας πούμε. Έρχονται σε τούπα και σε πετραγιασμό. Λοιπόν, πάνω σε αυτό που λέει ο Τζόρνταν, έχω πληροφορία. Ένα λεπτό. Θα μιλήσετε πάρα πολύ ωραία. Πληροφορία από Αθήνα. Κάτσε λίγο. Για το παιχνίδι της Τετάρτης στην τούπα. Ότι έρχεται με στρατό άλλος, να ξέρεις. Καλά, το ξέρουμε. Άμα δεις καμιά 15 άσβερκου στο πάγκο του Ολυμπιακού. Δεν πειράζει. Πώς θα λέω από τώρα. Ναι. Κοίταξε να δεις. Το θέμα. Εγώ θέλω να πω δύο πράγματα για τον Σαββίδη γιατί τον παρεξηγήσατε και νομίζετε ότι δεν ξέρει μπάλα. Δευτερόλεπτα μετά θα μας πει. Θα λέω για να ξυπνήσουμε. Λέγε εδώ. Τρόμπα Μαρίνα, λέγε. Λέγε. Τι να πω, σου είχα πει την προηγούμενη Κυριακή. Λοιπόν, φτάνει, ακούσαμε τώρα. Κάτσε να μιλήσουμε λίγο για εμείς. Δεν μιλάει για την ομάδα μας τώρα. Μένιο τώρα. Όχι, δεν λέω για σένα, Ρεάκη. Ναι. Εγώ πως σε σέβομαι σαν αντιπαλό, πρώτα λες τα δικά σου. Ναι, δεν αυτό. Πες, πες. Δηλαδή έχεις μια πολύ γενικόλογη άποψη. Έτσι που ζάρε, θα σε ρωτήσει να πει. Α μην με ρωτήσει. Λέγε. Γι' αυτό είναι εκεί που είναι. Λέγε, αυτό μένιο κλαψα. Λέγε, άντε. Δεν σε αρέσει ο ένα. Ακούμε αυτή την καραμέλα για το πορυβόητο υλικό. Δηλαδή μισό λεπτό. Σήμερα η ΑΕΚ κατέβηκε παιδιά χωρίς Μάνταλο, χωρίς... Δεν τρελαινόμαστε. Εντάξει, άσχετα με τρελαινόμαστε. Είναι βασικό σε δεκαδάτος παίκτης της ΑΕΚ. Ο Βάρκας πήγε πολύ καλύτερα. Χωρίς Γκάλο. Ναι, ο Βάρκας δεν έπαιξε φυσική του θέση. Χωρίς τον Γκάλο που λέει πολύ σωστά ο Μάρης που είναι ο βασικός δεξιός μπακ της ΑΕΚ όλο το χρόνο. Μισό λεπτό, δηλαδή δεν είναι απουσία. Χωρίς ο Ηλέδη. Το έχω πει όταν θα φύγει ο Ηλέδη, θα είναι η ομάδα έτοιμη 100% για το πάγο. Δεν έχει τερματοφύλακα, ξέρω από τα δοκάρια. Χωρί εδώ. Έχει χτυπήσει ο Σουκουλίνη, που είναι σημαντικό αυτό για την τακτική του Πογιέτ. Γι' αυτό αναγκάστηκε σήμερα και έβαλε τον Βάργκα, το Βιάγκρα μάλλον θα πω καλύτερα, στα χαφ ως εσωτερικό μέσο αριστερό. Αυτή είναι η πραγματικότητα και δεν το ξεκίνησε στο πλάι. Γιατί είμαι σίγουρος ότι έχει ένσταση σε αυτό, Ραπτόπουλε. Ό,τι δηλαδή, ξαφνικά. Για τον Βάργκα που το ξεκίνησε εσωτερικό στρίτο
χάφ να το πω έτσι. Καθαρό κόφτη Σιμώνης και είχε δεξιά τον Γιώχανσον και αριστερά σαν χάφ του Βάργκας. Δεν είναι καλό σήμερα, καθόλου καλό. Ο Γιώχανσον δεν μ' άρεσε. Ναι, παιδιά, εντάξει, ο Γιώχανσον είναι ένα παίκτη που βοηθάει πάρα πολύ. Απλώς εγώ θεωρώ ότι έχει φτάσει όχι μόνο σήμερα, Μαρία, και στο τελευταίο παιχνίδι σχεδόν στα όρια των ακροατάρι. Γι' αυτό θεωρώ τρομερή απουσία του Ζουγκουλίνη που γι' αυτό το λόγο αποκτήθηκε για να πάρουν ανάσεις επιτέλους οι δύο αυτοί παίκτες, ο Γιώχανσον και ο Σιμώνης. Για όσους ξέρουν τα τσάκ. Λοιπόν, για να συνεχίσω, μια πολύ σημαντική νίκη. Εγώ το είχα πει και την προηγούμενη Κυριακή, βλέπω νίκη με ένα 0. Αγωνιστικά ο Παναθηναϊκός στο πρώτο ημίχρονο ήταν καλύτερος, αλλά στο ποδόσφαιρο, για να μην νομίζω ότι μιλάω με κυτρινό μαύρα γυαλιά, δεν νικάει πάντα καλύτερος. Τι είπα να πει, ήταν το μάτσι να έρθει χ και ήταν να έρθει ψ. Τι πάνε, τι υπάρχει, τι είναι το μπάσκετ, το ποδόσφαιρο μπάσκετ. Παίξε, προλαβαίνει. Δεν βλέπεις, Μένι, ότι η ομάδα αυτή έχει αποκτήσει DNA νικητή. Δεν το βλέπεις. Ότι έχει αποκτήσει μέταλλο. Τι δεν βλέπεις. Δεν προετοιμάζει τον χρόνο για πρωταθλητισμό. Από εκεί πέρα τον Μπαλάκη, συμφωνώ με τον Ραπτόπουλο, πάει στο Μελισσανίδη το καλοκαίρι. Ήδη έχει γίνει συζήτηση για να σας δώσω το ρεπορτάζ. Του είπε για να μείνει. Θέλω 5 δεκαδάτους. Κάτσε την ΕΠΟ και αυτά. Όχι, όχι. Εντάξει, αυτό είναι κομμάτι που δεν έχει, κύριε φίλε, να κάνει με το Πογέτ. 4 δεκαδάτους επίπεδου. Εκεί κρίνεται το γήπεδο θα γίνει. Οικοδομική άδεια μένει, θα γίνει στα ιερά κόμματα. Αν θες να σε απαντήσω για το αγωνιστικό, δεν μ' άρεσε καθόλου η ΑΕΚ. Εντάξει, ρε φίλε, τώρα η αισθητική του ποδοσφαίρου. Εγώ δεν θέλω η ομάδα μου να αποτελεί την χαρά του τρίτου. Αν θες να σε απαντήσω. Μένει, μου επιτρέψει κάτι. Δεν μ' άρεσε καθόλου. Επειδή το Δήμο το ξέρω, χρόνια τον αγαπώ και τον λατρεύω. Δήμο, α πω τι γίνεται. Ξέρω τι θα πει, ρε Μάρι. Δεν ξέρω τι αισθητική ποδοσφαίρου. Όχι, καθόλου. Του βρήκε αυτού. Όχι, μάθια μου καθόλου. Δώσουν πίσω σε ένα χρόνο. Να πάρει. Τα δύσκολα ξεκινάνε από του χρόνου. Καλά, εννοείται, το είπα και στον δρόμο. Φέτος είσαι η ΑΕΚ. Εγώ ήμουν σίγουρος ότι η ΑΕΚ φέτος θα είναι η δεύτερη τρίτη. Μην το λες, Μάρη, πάρα πολύ σημαντικό που έλεγε με αυτή τη δυναμική. Αν θα μπεις πεντάδα, σε βλέπω κάτω από τον ακρόμητο και από την τρίτη. Να κάνουμε λίγο διάλογο, Δήμο. Εγώ ήμουν σχεδόν σίγουρος ότι η ΑΕΚ θα είναι φέτος η δεύτερη ή τρίτη. Γιατί έχει τη δυναμική αυτή. Ανεβαίνει με κεκτημένη ταχύτητα σερία από 2 χρονιές, με το αίσθημα της αδικίας να την πνίγει. Φορτωμένη τσαμπουκά. Φορτωμένη τσαμπουκά. Ήρθαμε, γυρίσαμε, κάναμε, ράναμε, σας πηδάμε. Και με λίγη τύχη που έχει τελικά παραπάνω από λίγη τύχη. Τύχη, Μάρη, όσο κλεισέ και να είναι, πάει με αυτούς που δουλεύουν. Καταρχήν έχει ένα προνόμιο η ΑΕΚ. Όλοι μέσα ξέρουν μπάλα. Έχει Μπάγεβιτς, έχει όλα τα παιδιά κάτω. Μπάγεβιτς, αθλητικό διευθυντή, δίδυμο. Εγώ γενικά την ωραία όλα αυτά. Δίδυμο στην επικοινωνία, την θα την κρίνω από του χρόνου. Αυτό ακριβώς, γιατί όταν την έπω την ελέγχει κάποιος άλλος, γιατί να πετάξουν και λεφτά. Τώρα πες ακριβώς, όταν τα πάμε αυτά ρε. Άρα ο δικός είναι λακαμάς. Τι είναι, βλάκας. Πώς? Βλάκας είναι ο δικός. Γιατί βλάκας, πολεμάει να πάρει τη δεύτερη θέση. Τι βλάκας είναι. Έχει ξοδέψει τόσα λεφτά. Εντάξει, ξοδέψει ο άνθρωπος. Άμα ξοδέψει ο άνθρωπος λεφτά και είναι νοικοκύρης, το λέμε βλάκα δηλαδή. Φάει γενικώς δεξιά και αριστερά. Και για να, για να τελειώσω αυτά που έχω να πω, δηλαδή η χρονιά, αν κατακτηθεί το 15ο και το σηκώσει στον Αττικό ουρανό, θεωρείται σούπερ πετυχημένη. Για μένα θέλω το κύπελο περισσότερο για τη δεύτερη θέση. Εγώ δεν είμαι λογιστής. Θεωρώ ότι να έχει τυχερή στην κλήρωση. Γιατί εγώ είμαι τη παλιά γενιά, θέλω την κούπα. Με κούπες μεγαλώσαμε. Δεύτερη θέση είναι για τους λογιστές, για τους οικονομολόγους. Όχι, και είναι τυχερή. Δεν λέμε όχι. Εδώ που είμαστε με 10 βαθμούς από το Παναθηναϊκό και 15 από τους άλλους. Χάρη, μπορώ καταρχάς. Μόνο πριν το πλήρω σε ένα παιδί για να πλάνε. Πολλοί τώρα παίζουν στοίχημα. Γίνεται χαμός τώρα. Αρχίζουν τα Όσκαρ σε μια μισή ώρα, 2 ώρες περίπου. Παίξε β' γυναικείου ρόλου τη Ρούνι Μάρα. Τώρα, προλαβαίνεις, τώρα. Δεν σου λέω ότι θα γίνει πόλεμος σε αυτήν και την Αλικάντε. Κάτσε εσύ με τον μπάσκετ. Εντάξει. Και για ταινία τώρα μάλλον πάει για την επιστροφή που εγώ δεν τη βάλω. Θα βάζω το μπίξο. Το δεκάλεπτο ή σφαγή. Λοιπόν, μία θερμή χάρη, 5 λεπτά να μην με διακόψει. Υπόσχομαι δεν θα κάνει. Ναι, βεβαίως. Εδώ ήταν τυχερή η ΑΕΚ, είναι καλύτερος ο Πογέτα από τον Στραματσάδα. Ο Παναθηναϊκός δεν βρήκε προπονητή. Λοιπόν, το υλικό του είναι καλύτερο. Σας εγγυώμαι δεν θα κάνει η κοιλιά εκπομπή. Έχουν ακουστεί. Τι έκανε, το είδα. Τι έκανε, ρε φίλε το παλικά. Πολλά. Μήνες τι έκανε. Μέσα στον Οκλαχώμα. Είδες από που βάζει μπάζερ μπίτερ τρίποντο. Άσο να μιλήσει. Από την πλατεία Αριστοτέλους το βάλει στην Οκλαχώμα. Η κουλτούρα της εκπομπής δεν έχει να κάνει με τέτοια πράγματα. Όχι, βλέπουν πολύ μπασκετική. Να το ορίστε. Ναι, βέβαια. Μπορώ 5 λεπτά. 4 και σα παρακαλώ πολύ απόλυτη ησυχία. Λοιπόν, καταρχάς, σας ευχαριστώ κύριε Ραπτόπουλε. Σας σέβομαι σαν παρουσιαστή και σαν τριγκαδόρο που θίξατε από τους πρώτους στο κλείσιμο της θύρας 13. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πριν μου πει. Σας ευχαριστώ πολύ. Δείξε με λίγο κοντά. Θέλω να στείλω τα χαιρετίσματά μου στον κύριο Υπουργό, τον κύριο, πώς λέγεται, Κοντονή. Στον Υπουργό κύριο Κοντονή. Ναι, δεν έχω να πω λεπτομέρειες και πράγματα τα οποία να θίξουν τον άνθρωπο, αλλά έχω να του πω κάτι το οποίο αν το βλέπει ο ίδιος θα το καταλάβει, για να του το μεταφέρουμε.
είναι τελείως αναρμόδιος ο ίδιος για να μπει στην περιπέτεια, αναρμόδιος, όχι ανίκανος, όχι άσχετος, αναρμόδιος. Δεν είναι ο κατάλληλος για να μπει σε αυτό το κομμάτι που λέγεται βία. Κύριε Κοντονή, να είστε καλά. Λέγε. Λοιπόν, έχουν βγάλει πάρα πολλές ομάδες ανακοίνωση στήρωσης για τη Θύρα 13 βεβαίως. Μερικές από αυτές θα αναφέρω. Η Rapid Viennis, είναι η Ρώμα, είναι η Maccabi Haifa, η Μεμφίκα, ο Απόλλων Λεμεσού, η Ανόρθωση. Είναι ο Πανελλήνιος Σύνδεμος του ΠΑΟΚ στην Αθήνα που στήριξε τη Θύρα 13. Είναι η ΑΕΚ επίσης, ο Αντρόμητος, ο Ηρακλής. Εκτός από ένα σύνδεσμο που τόλμησε να βγάλει ανακοίνωση και μετά πέσαν 3 τηλέφωνα και 7 εικοσάευρα και την πήρε πίσω. Λοιπόν, ο κύριος Κοντονής, για να καταλάβουν όλοι οι βλαχοελληναράδες ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος. Βεβαίως, ναι, κύριε Ραπτόπουλε, θα το τεκμηριώσω αμέσως. Αυτός ο άνθρωπος που έχει και λόγο στη δημόσια ζωή, τον κυνηγάει να τον λιτσάρει ο Λιζάκηθος. Πώς κυνηγούσε τον Μπάχτα όλη η Χαλκιδική, τον κυνηγάει αυτόν ο Λιζάκηθος. Όποιος θέλει να μάθει τους λόγους. 95% βγήκε. Όχι, μισό λεπτό, παιδιά. Όποιος θέλει να μάθει τους λόγους, να μπει να διαβάσει. Παρακαλώ. Συνεχίζω. Ναι. Ακούγονται τρομερές ανακρίβειες, κύριε Ραπτόπουλε, το έχω μεγάλο παράπονο για εσάς. Παίρνουν στη βραδινή σας εκπομπή και λένε, κύριε Ραπτόπουλε, δεν μας νοιάζει που ο Παναθηναϊκός έχει χρέος 70 εκατομμύρια ευρώ και βλέπω δεν τους διακόπτεται, κύριε Ραπτόπουλε. Γνωρίζετε το χρέος του Παναθηναϊκού, πόσο είναι ακριβώς, ή πρέπει να σας το πω άλλη μια. Ο Παναθηναϊκός και ο ΠΑΟ τελευταία χρονιά έχουν το μεγαλύτερο άνοιγμα. Για το είπες λέξη κλειδί. Άλλο χρέος, άλλο άνοιγμα. Να πάρουν μια φορά. Το άνοιγμα υποθέτουμε, γιατί οι λογιστές. Ναι, κύριε Ραπτόπουλε. Ότι έχει να κάνει με τα χρήματα που έδωσε η εταιρεία του κ. Σαββίδη στην ΠΑΟΚ για να πληρώσει το χρέος και να εξοφλήσει το δημόσιο. Κύριε υποθέτω, Ραπτόπουλε, υποθέτω, δεν ξέρω. Να συνεχίσω. Ούτε μπαίνω σε τέτοιες λεπτομέρειες που δεν γνωρίζω καλά το αντικείμενο. Να συνεχίσω, κύριε Ραπτόπουλε. Παρακαλώ. Τι σημαίνει χρέος, να ξέρει ο κόσμος. Χρέος είναι οι οφειλές, τα διαβάζω και εδώ, είναι πολύ έτσι αναλυτικά, που έχουν διακανονιστεί σε παίκτες, ομάδες και μάνατζερ. Παρελθοντικές οφειλές είναι δηλαδή το χρέος μιας ομάδας. Τι είναι το άνοιγμα, που είναι δύο διακριτά και διαφορετικά πράγματα? Είναι οι υποχρεώσεις που έχει μια ανώνυμη εταιρεία, μια επιχείρηση σε βάθος χρόνου και δεν είναι άμεσες απαιτητές. Σε αυτές, δηλαδή στο άνοιγμα μιας ΠΑΕ, περιλαμβάνεται το χρέος, οι προεισπράξεις δανείων, τα τρέχοντα λειτουργικά έξοδα, το μπάτζετ, οι μεταγραφές. Ας πούμε για τον Παναθηναϊκό, το απείλειο που αγόρισε το προπονητικό προσμετράται στο άνοιγμα, όχι στο χρέος. Η ανακαίνιση της λεωφόρου. Σας λέω, κύριε Ραπτόπουλε, με κάθε επισημότητα, ότι το χρέος σήμερα 2016 του Παναθηναϊκού είναι 8,2 εκατομμύρια ευρώ και το άνοιγμα που υπάρχει περίοδος χάριτος για τη σταδιακή αποπληρωμή του είναι στα, που είναι εδώ πέρα, στα 34 εκατομμύρια ευρώ. Πολλά. Από 85 που ήταν το 2013, σήμερα χρέος και άνοιγμα είναι 42. Ωραία. Επίσης, συνεχίζω, κύριε Ραπτόπουλε. Το καλοκαίρι θα αυξηθεί η ζημιά. Τα χρέη του Παναθηναϊκού είναι 8,2 εκατομμύρια ευρώ. Μαθηματικά σε αυτή την εκπομπή. Ωραία, που σημαίνει ότι στους ομίλους συμμετοχή, πωλήσεις, διαργίες κτλ. Σε ένα χρόνο, όπως είπε ο Αλαφούζος, τελειώνει. Ωραία. Συνεχίζω. Πάμε. Ρεπόρτερ του Ολυμπιακού και δημοσιογράφος του ραδιοφωνικού σταθμού Nova Sport FM δήλωσε σε συνομιλία με ακροατή μετά το μάτσο Ολυμπιακός ΠΑΟΚ 1-0 στις 6 Φεβρουαρίου πως, διαβάζω, όπως εξελίχθηκαν τα πράγματα στη Ριζούπολη, θα ήταν καλύτερα, είπε ο ρεπόρτερ του Ολυμπιακού, να μην ξεκινήσει το μάτσο. Τον ευχαριστώ θερμά. Συνεχίζω. Ρεπόρτερ της ΑΕΚ και δημοσιογράφος του ραδιοφωνικού σταθμού Nova Sport FM 94,6 σε συνομιλία με ακροατή της ΑΕΚ μετά το μάτς ΑΕΚ Ολυμπιακός 1-0 στις 13 Φεβρουαρίου του 2016 είπε, σε σειρά αντιμετώπισης από τη διαιτησία, είπε ο εξής ρεπόρτερ, ο Παναθηναϊκός έχει τη χειρότερη. Από τους 16 είναι τελευταίος. Δηλαδή, η Καλονή και ο Πλατανιάς έχουν καλύτερες διαιτησίες από τον Παναθηναϊκό. Γενική επισήμαση έλειπα τόσο καιρό, δεν μπορούσε να ακουστεί. Συνεχίζω. Παναθηναϊκός Καλονή 4-0. Φέτος. Πρόστιμο 4.000 ευρώ στον Παναθηναϊκό για καθιστική διαμαρτυρία των οπαδών του. Παγκόσμιο φαινόμενο. Παναθηναϊκός ΠΑΣ Γιάννενα, διαιτητής ο κύριος Λαμπρόπουλος, σκορ 3-1. Διακοπή στο 56ο λεπτό, επειδή ακούστηκαν υβριστικά συνθήματα εναντίον μεγαλομετόχου μεγάλης ΠΑΕ. Λεβαδιακός Παναθηναϊκός, διαιτητής ο κύριος Δημητρόπουλος, 0-2. Καθυστέρηση 20 λεπτών για την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου, ενώ σε αντίστοιχα πανό που είχαν σηκωθεί σε άλλα μεγάλα γήπεδα, του Μπεκί ψιλοκομμένο. Και πάω στην Ταμπακέρα. Ο Αλαφούζος, αν ξέρετε, κύριε Ραπτόπουλε, που υποτιμάται και Φραγκούζος και έχουν ακουστεί χιλιαδιό, δεν είχε πει ποτέ ότι ο Παναθηναϊκός ισούται με δύο Αμπράμοβιτς
και ότι θα κατακτήσουμε 40 πρωταθλήματα στη σειρά. Αυτά τα λέγανε, κύριε Ραπτόπουλε, κάποιοι την τριετία 2008-2011 που με την πρώτη στραβή λακίσανε. Πολυμετοχικότητα. Λοιπόν, φωτογραφίζω, ο κόσμος καταλαβαίνει. Ο κύριος Αλαφούζος είναι διαχειριστής, κύριε Ραπτόπουλε. Δεν ξέρω τους ισολογισμούς των επιχειρήσεων που ηγείται. Ο άνθρωπος είπε ότι θα συμμαζέψω τα οικονομικά του Παναθηναϊκού. Δεν είπε ότι θα εκτοξεύσω τον Παναθηναϊκό, να μην τρέφουν αυταπάτες οι ίδιοι οπαδοί του που έχουν απαιτήσεις. Και σας λέω εγώ ότι του χρόνου το χρέος τελειώνει. Συνεχίζω. Κύριο Στραματσόνη, εγώ, κύριε Στραματσόνη, παρεπιπτόντως έχω 10, σεβασμός, 20, 30 ευρώ. Ναι. Έχω 30 ευρώ. Ναι. Προτίθεμαι να επιστρέψω μετά την εκπομπή σπίτι μου με τα πόδια, να πάω να βγάλω ένα εισιτήριο με τη Ryanair 30 ευρώ για Μπέργαμο, για Ρώμη που είναι, κύριε Στραματσόνη, θα σου κάνω και ένα check-in και αύριο, άντε αγόρι μου, άντε, να μην σε βλέπω. Ο άνθρωπος είναι άσχετος. Εγώ είπα, δεν θέλω μάνατζερ στον Παναθηναϊκό και μαθητεύω με τους μάγους, θέλω προπονητή. Και να σου πω, κύριε Ραπτόπουλε, εκτός από τα υπόλοιπα παιχνίδια, μία αλλαγή. Μπορώ να σου πω μία αλλαγή. Στο 0-0, παιδιά, βάζει τον Κουντρουπί και βγάζει τον Εσχέν. Ναι. Και ο Βλαχοδήμος. Ο Βλαχοδήμος θεωρώ σήμερα ότι ήταν ο καλύτερος παίκτης της ΑΕΚ. Της ΑΕΚ, ναι, μαζί με τον Κουντρουπί. Και λέω εγώ σήμερα ότι έπρεπε το 4-3-3 να πει ο Βηγιαφάνης, κύριε Ραπτόπουλε, 4-2-3-1 στη θέση του Αμπέτ και να βγει και ο Βλαχοδήμος στη θέση του Κλωναρίδη. Αυτό λέει σήμερα και είναι η λογική. Πολύ δίκαιη, αλλά ταυτόχρονα τυχερή η νίκη της ΑΕΚ. Αυτή η μανία με τα εξωτερικά. Αυτή η μανία με τα εξωτερικά φαίνεται. Κάνει δώρο στον Πάο. Να κάνω μια. Το κάνει δώρο στον Πάο. Μια επισημίωση μπορώ να κάνω. Όταν λένε όλο ο κακό ηρφετό η πολέμη του Παναθηναϊκού, μίκρινε αυτή η ομάδα, την παίρνουν σε σοβαρά. Εννοούν παραδόξω όχι εξωαγωνιστικά, Μαρία. Αγωνιστικά έχει μικρινή. Όχι εξωαγωνιστικά. Και συνεχίζω κάτι τελευταίο μόνο ένα. Ότι ο Παναθηναϊκό δυστυχώ με Στραματσόνη, εγώ όπως βλέπω την ομάδα, είναι μια απίθαρχη ομάδα μέσα στο γήπεδο. Και πιστεύω ότι και στα μάτς που έπονται θα κάνει και άλλες γκέλες, δυστυχώς. Νομίζω ότι η Ryanair αύριο έχει δύο πτήσεις βραδινές για Ιταλία. Είδα Dortmund Iceberg. Λοιπόν, ναι. Μόνο για Παναθηναϊκό. Για Παναθηναϊκό, ναι. Μην ξεχνάμε. Συμφωνείς. Το λέω από αρχή χρονιάς. Εσύ μου ξανασυμφωνείς. Ωραία. Λέγε. Μία λέξη και ένα ονοματεπώνυμο. Η λέξη είναι η μεγάλη εικόνα και το ονοματεπώνυμο είναι η πιο μικρή για συγκεκριμένη και στοχευμένη. Μνημόνιο, τέλος, σε μνημόνιο είσαι. Και το άλλο, μνημόνιο Ελλάδος ή Κύπρου. Και το άλλο και με τον ΠΑΟΚ και με την ΑΕΚ και σε άλλα μάτς έχει ονοματεπώνυμο. Νίκος το όνομα, Καρέλης το επίθετο. Ό,τι θες τώρα, λες. Χούλκ, εγώ βλέπω, Μάρι. Τρεις οπαδοί εδώ. Σήμερα με Νίκο Καρέλη, με τον ΠΑΟΚ με Νίκο Καρέλη θα ήσουν στο 50-55-60-3-0. Καλά παιχτούρα είναι, Μάρια. Εγώ βλέπω, Μάρια, εδώ πέρα όμως τρεις οπαδούς αεξής Παναθηναϊκός Παοξής. Και ο όλοι είναι ευχαριστημένοι με τις διοικήσεις. Ο καινούριος που πήρανε. Αυτό όχι, εγώ δεν είμαι. Κάνω υπομονή. Εγώ κάνω υπομονή, φίλε, δεν είμαι. Τι είναι, να είμαι ευχαριστημένος που χρωστάω. Λοιπόν, κάτσε λίγο, κάτσε να μιλήσω. Πάμε να πούμε λίγο για τον Πάο. Δύο λεπτά. Τελείωσε, πάμε για τον Πάο. Για τον Πάο. Λοιπόν, είδατε Πάο. Πάο, είδατε. Μέχρι το εγώ είμαι στο 65. Έχει κολλά. Να πω δύο λόγια. Βγήκε ο Τζιόλης από την ομάδα. Έφυγε ο Μπερμπάτοφ από την ομάδα. Έφυγε ο Κλάους. Κλάους, Μπερμπάντοφ. Ο Κλάους όχι τόσο πολύ. Αλλά Μπερμπάντοφ και Τζιόλης. Έτρεξε η ομάδα. Η ομάδα έπαιξε μπάλα. Έτρεξε μπάλα. Κουνήθηκε. Είχε μια ταχύτητα. Και αν μπήκε ο Ροντρίγκες. Ποιο Τζιόλης δεν έπαιξε. Ένα μπακ μέτριο στα δύο παιχνίδια. Με Παναθηναϊκό και με. Βλέπω Κωστή. Άσχετα αν ψαρώσαν οι Παοξίδες με τον κύπελο, με τον Ολυμπιακό. Αν δεν είναι 50-50 γιατί ο Ολυμπιακός χάλε, είναι 55-45 υπέρ του Ολυμπιακού. Αν το πιστέψει ο Πάοκ, μπορεί τη λοιπόν. Ναι. Μπορεί να τον πετάξει τον Ολυμπιακό. Επίσης, μ' άρεσε πάρα πολύ. Με βάση του σήμερα. Οι αλλαγές που έκανε. Και αυτό είναι ένα μήνυμα αισιοδοξίας για το ότι πήρε λίγο στροφή το μυαλό του. Μυαλό δεν έχει. Πήρε λίγο στροφή. Και έδεσε το κέντρο του. Έδεσε το κέντρο του. Ο Κάτσε έπρεπε να παίξει και στη λεωφόρο. Με το που μπήκε ο Κάτσε μέσα αμυντικά ο Πάοκ έκλεισε και έκανε και την κάθετη πάσα στο γκολ. Ο Πέλκας σε συνέβρεση αγωνιστική με τον μέσα στο μικρό από την Κατερίνη με τον Μισταχίδη βγάζουν στον αγωνιστικό χώρο ένα σκηνικό τέτοιο. Θα μου πεις τον Μπέλκα δεν το γουστάρω γιατί την κίνηση που κάνει ο Μιστακίδης τη μεγάλη δεν την κάνει ο Πέλκας και θα περίμενα λόγω σωματότυπου ο Πέλκας να κάνει την πιο μεγάλη κίνηση. Γιατί μήπως τον Μιστακίδη γιατί να το γουστάρεις. Αν αξίζει ένας εκεί έχει μια αλφαβιότητα ενώ κάτσε
Αμεσοαμυντικά. Μεσοαμυντικά. 3-4 χρόνια βασικό τώρα. Ναι. Και το σκηνικό όλο πιο είναι. Το ο Κάτσε ανέβαινε, άρχισε να βγάζει και γκολ. Είναι το χαφ, το μεγάλο. Όταν ξέρεις, ναι. Δεν υφίσταται. Σκοράρει μεγάλο χαφ. Δεν σκοράρει. Σκοράρει. 6 γκολ το χρόνο. Ναι. Είχε πάρει ο γκολ στα αέρα. Χτυπούσε απ' έξω την περιοχή και βγάζει γκολ το πιο. 10 φορέ τα περιστέρια και μία μέσα. Πάνω στο ανέβασμα του Κάτσε. Λάθο του πάνω. Έξυπνη άποψη. Εγώ όλο τη βλέπω. Τέλο πάντων. Μια πολύ ωραία ποδοσφαιρική άποψη. Συμφωνεί μαζί μου. Άποψη εσύ. Βεβαίως. Το ανέβασμα του Κάτσε, επειδή εσεί πρέπει να κάνετε 20 εκατομμύρια ευρώ για την πληρώση Αλβάνο. Τα χάφη είναι Τσίμηρο, Τχαρίση, Κάτσε, Τσιόλη. Ναι. Ποιοι θα παίξουν, τρεις. Ποια τρία χάφη θα παίξουν. Τι πιάζει εδώ. Χάφου πάω και έχει Τσίμηρο, Τχαρίση, Κάτσε, Τσιόλη. Ποιοι θα παίξουν από αυτού. Ξεκινάσαμε με το εξάρι, τον Κάτσε. Καταρχήν πας να σα πω κάτι. Να σας πω κάτι. Μετά, για μένα είναι Τσίμηρο Τκάτσε, Τσιόλη ή Τσίμηρο Τχαρίση Τσιόλη. Ο Τσιόλη είναι το μυαλό, έτσι νομίζω εγώ. Μπορεί να κάνω λάθος. Μπορεί να είναι αργός, αλλά είναι το μυαλό της ομάδος. Δεν ξέρουν μπάλα. Ούτε ο Χαρίση ούτε ο Κάτσε. Είναι τραχαντρίκια. Εσείς πείτε ό,τι θέλετε. Εγώ μιλάω και με προπονητές και συμπόρους αυτούς. Που δουλεύουν είναι προπονητές. Άσε τώρα να μιλήσω. Δεν θέλω να αναφέρω. Ο ποδοσφαιριστής παίζει πόντα με τα πόντια καταρχήν. Ένα λεπτό. Για να δεις τώρα τι γίνεται. Μιστακίνη, τα τελειώματά σου δεν μ' αρέσουν. Μιστακίνη, τα τελειώματά σου. Για τον κόρμο τι σου λένε. Λέει και πράγματα τώρα, τα λέει και δημόσια. Όσο έπαιζε ο Τσιόλης, ο ΠΑΟΚ τι έκανε. Γύριζε την μπάλα γύρω-γύρω από το κέντρο. Αυτό έχει δύο αγωνιστικές, λέμε. Έφυγε από τον ΠΑΟΚ. Και ειδικά μέσα στον Παναθηναϊκό έτριξε ο ΠΑΟΚ. Και χθες. Καλά, ναι. Ότι πήγε ταχύτητα το γνωρίζει. Όχι, έτρεξε πιο πολύ από τον Παναθηναϊκό. Παίρνει τα αποτελέσματα. Πριν δεν έπαιρνε ούτε τα αποτελέσματα. 8 παιχνίδια δεν μπορούσε να κερδίσει. Σταμάτα, βρε. Εγώ τα ξέρω τα αποτελέσματα. Όλοι οι Αριανοί μάθατε μπάλα να πούμε τώρα. Δεν θα μιλάτε. Μα λέτε και για τις ομάδες μας τώρα. Τι έχουμε πάρει. Εσείς δεν ξέρατε μπάλα. Τι εσύ μου μιλάτε. Εγώ το μιλάω τεκμηριωμένα. Ναι, τεκμηριωμένα. Και εγώ τεκμηριωμένα θα σου πω τώρα. Όσο είχε το Τσιόλι, 8 μάτς και δεν τα κέρδιζε και η μπάλα γύριζε γύρω-γύρω από το κέντρο. Τον έβγαλε. Και εδώ τώρα μπορεί να έτρεξε πιο ψηλά και αποτελέσματα. Γιατί γυρίζει και δίπλα. Δεν στρίβω, κατάπια στέκα και δεν στρίβω. Δεν ξέρω, ο δε στρίβω λοιπόν. Δεν είναι κορόιδα τώρα και μαλάκι σα μόλι προπονητέ αυτοί που το χρησιμοποιούν. Δεν είναι ένα, δεν είναι δύο, δεν είναι τρεις, δεν είναι. Το πήγανε. Όλοι αυτοί οι προπονητέ. Όλοι. Μάθε με. Αυτό που σου λέει ο Μίλο Τζόρνταν. Ο παλικάρι μου, ψυχάρα μου. Ο Στέφεν. Μάθε με. Ο Στέφεν, μπράβο. Εδώ ρε παλικάρι μου, σημαίνει. Ποιο είσαι, ρε φίλε. Ο Κεντήρα. Που ακυρώνει. Ο Κεντήρα παίζει στη Γιουβέντου. Γελάει η κοινωνία όλη. Ο Αναστασιάδη. Τον έβγαλε προχθέ και ελευθερώθηκε η Γιουβέντου. Και έβαλε και δύο γκολ. Άσε με να ολοκληρώσω. Μην βγάζει αντιπάθεια για τον Τζιόλι. Δεν είναι καλό. Δεν είναι τίμιο πράγμα. Λάθος κάνεις. Μου είναι ο μόνος ίσως συμπαθής ποδοσφαιριστής του ΠΑΟ. Ναι, το βλέπω. Να σου πω και ένα μπέτη. Μην με κρεμάσαι έτσι, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Κρεμιέσαι μόνος. Ο Μιστακίδης δεν μου είναι καθόλου συμπαθής. Φυσιογνωμικά. Τέλος πάντων, μπορώ να μιλήσω. Υποκλίνομαι στο παιδί σε κάθε ματς. Βάζει μια στοιχεία στο παιχνίδι. Ωραία, μπορώ να πω εγώ τα δικά μου για την ομάδα. Ποδοσφαιρικά κρίνω. Άσε με να πω εγώ τα δικά μου, ρε φίλε. Ζω για τη στιγμή που θα σκαλώσει ο Ασλαμά στο Τσιόλι. Εμένα η άποψη του Μένιου δεν με εκφράζει. Καλά, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Και την ίδια άποψη σχεδόν έχουν όλοι οι Αριανοί. Δεν είναι τυχαίο αυτό το πράγμα. Δεν εκφράζει. Αυτό που είπε για την ομάδα, για τον Τσιόλι τώρα και για αυτό. Εδώ έχουμε τώρα δε τι γίνεται. Μισό λεπτό. Ένα εξή. Άσε να μιλήσω. Έναν Παναθηναϊκό. Ρε, αφήστε να μιλήσουμε. Όλοι μιλήσατε. Όλοι είναι ευχαριστημένοι με τον πρόεδρο. Ο πρόεδρο είναι καλό. Πρωτάθλημα δεν θα δουν ποτέ. Ο Θεοδωρίδη λέει πάμε για 65 πρωταθλήματα στη Σερή. Αυτοί εδώ μα λένε για τον πρόεδρο. Εσεί που θέλετε να δείτε πρωτάθλημα. Και οι τρει δημόσια. Διάλειμμα. Και πάμε και να πω κάτι για Ηρακλή. Για Ηρακλή δεν μιλάω, για πάω πέσει. Τι να πει, κάτσε να τελειώσω, ρε φίλε. Ποιο μιλάει τώρα, εγώ έχω μέλη. Για Ηρακλή. Αν έχει ο πάω άνοιγμα, 16 εκατομμύρια είναι λίγα. Ένα 700 ο Ηρακλή είναι μεγάλο το άνοιγμα. Για Ηρακλή, για τα δεδομένα του Ηρακλή. Προσοχή. Μην έχουμε πάλι. Κάτι τελευταίο που είπες. Βλέπω τα τελευταία χρόνια στον Άρη και στον Ηρακλή όταν έρχεται η ώρα να βάλουμε το χέρι μες στην τσέπη. Ναι, σωστό. Κοιτάς από εδώ μέχρι το Λευκό Πύργο και δεν βλέπεις άνθρωπο. Σωστό. Και ποιος. Πριν διαφημίσει, και ποιος ακόμη προπονητής, κουίζ μ' αρέσει, χρησιμοποιεί Τζιόλι. Εσύ τα πες και ξαλάβρωσες τώρα. Κάτσε να μιλήσουμε κι εμείς. Ποιος προπονητής ακόμη έβαζε Τζιόλι, βρες το.
Ποιο προπονητή? Έβαζε Τζιόλι, χρησιμοποιούσε. Στο Παναθηναϊκό, λες. Βίκτορ Μουνιώθ. Ο Μουνιώθ. Ο Μουνιώθ. Λέγε. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Λέγε. Εμένα με ενδιαφέρει δική μου άποψη και αυτές που εισπράττω απ' έξω. Από ανθρώπους μπαλαδόρους, ας πούμε, προπονητές και τον άλλο. Μπαλαδόρους. Λοιπόν, είναι γεγονός ότι η ομάδα ανέβασε λίγο. Τίποτα, ρε φίλε. Αυτό τι είναι. Ποιο? Η εντεκάδα, τι είναι. Τίποτα, η δικιά μας, του ΠΑΟΚ. Εσύ δεν έχεις δικιά σου άποψη, δηλαδή από μπαλαδόρους, ότι είσαι έτσι. Εσπάκτορες είσαι. Άστο, ρε φίλε. 3-5-2, εντάξει τώρα, άστο. Ναι. Λοιπόν. Δικιά μου άποψη, φυσικά. Κάτι και συμφωνούν που αρκετοί. Επέστη τώρα και θα δούμε τι θα γίνει. Μα δεν με ενδιαφέρει εσύ τη γνώμη. Α, τη σύμφωνο. Εσύ πήγε στο Λαγκαδά, είδε την ομάδα σου και τα μενιάζει τώρα τη γνώμη για την ομάδα μου. Πες τώρα, μην βγει. Είναι γεγονός ότι πήρε ταχύτητα παραπάνω η ομάδα. Με αυτού εδώ. Έξω ο Κλάου, έξω ο Μπερμπάτοφ, όπως λες και ο Τσιόλης. Γεγονός είναι. Κανείς δεν το αφισβητεί αυτό, το ξέρουμε. Αλλά φίλε, πολύ επιπολαιότητα, ρε φίλε. Πολύ ατομισμό στην ομάδα μπροστά και πολύ απειθαρχία. Δεν μπορεί τώρα ένα παιχνίδι 5-0 έπρεπε να λήξει εχθές. Όλοι θέλαν να βάλουν γκολ μπροστά. Είναι απίθαρχη η ομάδα. Ο Πέλκας ξέρει πολύ μπάλα, αλλά του λείπει πολύ μυαλό. Μπάλα πολύ δεν ξέρει. Πολύ μπάλα ξέρει. Πολύ μπάλα. Δώσ' τον εσύ του λέει. Άσε βρε τώρα. Μπάλα πολύ μπάλα πολύ δεν ξέρει. Πολύ μπάλα ξέρει. Έχει και την κάθετη, έχει και την Αθήνα. Την κάθετη έχει και την οριζόντια. Και την ασμένο δεν πάει. Το ίδιο και ο Μιστακίδης. Όλοι θέλουν να βάλουν γκολ. Δεν γίνεται. Είναι αυτό που λέμε λοιπόν. Οι άλλοι ξέρουν μπάλα. Εκεί θέλει ο Μπερμπάτοφ. Αν είχε τον Μπερμπάτοφ εχθές εκεί πέρα θα σου είχε κάνει γκολ σίγουρα. Να μην πω και δυο. Χαθήκανε πολλές ευκαιρίες μπροστά. Ζορντάν, να σε διακόψω για 10 δευτερόλεπτα. Λες αν ήταν ο Μπερμπάντοφ, μου θυμίζει τη μάνα μου και ξέρεις τι λέει. Αν ήταν ο μπαμπάς εδώ τώρα, θα ήταν αλλιώς τα πράγματα. Το πεθαμένο. Άσε με ρε Ζορντάν, το πεθαμένο τώρα. Χαθήκανε ευκαιρίες εκεί. Το πεθαμένο τώρα. Κανείς δεν μίλησε για αυτά τα παιδιά, γιατί το σκόρ ήρθε 2-0. Εάν ήταν 0-0, όλοι θα κράζανε. Γιατί δεν σπάς την μπάλα δεξιά. Ένα λεπτό, ένα λεπτό. Ζορντάν, Τετάρτη πώς κατεβαίνεις, πες εκείνη το μάτι. Άστα βλαχαμάτια. Ποιοι ήταν διακριθέντες από αυτή την εντεκάδα? Ο ένας ήταν ο Τίτσιου, που πήγε πολύ καλά, Έλληνας. Ο ένας ήταν ο Κάτσε. Το οποίο είναι σαν Έλληνα. Καταρχήν αλλαγή έπαιξαν αυτοί. Ο οποίος κράτησε το κέντρο σου στην αλλαγή. Και έβαλε το Μιστακίδη δεξιά. Καλή αλλαγή. Ήτανε ο Πέλκας. Πέλκα σήμερα ήταν η κορυφαίη. Ήταν ο Μιστακίδης. Πέλκα σήμερα ήταν η κορυφαίη. Και ο Χατζησαΐας, το οποίο δεν μ' άρεσε πολύ χθες. Πρόσεξε τώρα να δεις. Ανέβαζε τον κόλλο ο Χατζησαΐας. Είστε μια ξεφτύλα ομάδα. Άντε, είστε μια ξεφτύλα ομάδα για αυτή. Ξεφτύλα ομάδα. Ξεφτύλα ομάδα όταν έχεις για διακριθέντα σου τον Πέλκα, τον Μιστακίδη και τον Κίτσλου. Που, που σημαίνει ότι το Ρώσο το δαγκώσατε το μεδούλι. Διάλειμμα και ανοίγουμε γραμμέ. Έτσι λέω εγώ. 540-601. Ο Κίτσλου. Ο καλύτερος παίκτης χθες για τον ΠΑΟΚ. Το παιδί ο Μιστακίδης και ο Πέλκας. Εντάξει, του δαγκώσανε το σβέρκο. Εγώ να ρωτήσω τον Τζόρνταν από την ώρα που ήρθε ο Σαββίδης, πού οι μεταγραφές γίναν, μέτρησε κανένας ΠΑΟΚΣΙΣ? Εγώ μια που με δώσατε τώρα αυτό το δικαίωμα, ήθελα να το πω και προηγουμένως ξέχασα. Πρέπει να γίνει να το πάει στον 78. Ωραία. Ο Σαββίδης όταν ήρθε είπε το εξής: όπως είναι έτσι το ποδόσφαιρο δομημένο, δεν μπορούμε να πάρουμε το πρωτάθλημα ακόμα και την Μπαρτσελόνα. Δεν κατάλαβε. Άσε με να ολοκληρώσω, ρε φίλε. Οπότε πιθανώς ξέρει πολύ καλά τι γίνεται εδώ πέρα και σου λέει αν δεν γίνει ανατροπή της ΕΠΟ, αυτό έλεγε κιόλας, δεν μπορούμε να πάρουμε πρόβλημα. Οπότε είναι γνώση του αντικειμένου. Δεύτερον, είπε πρόπερση. Γνώση του αντικειμένου. Βεβαίως, είπε πρόπερση τον Μαρινάκη. Εγώ του είπα, λέει, αν θα το καταλάβει θα το δούμε. Τα λεφτά δεν τα πετάω. Λοιπόν, ο Σαββίδης λοιπόν, εκτός από το ξεχρώμα που έκανε με την ομάδα, πήρε κάποιους παίκτες. Είναι γεγονός ότι πέταξε λεφτά, πήρε κάποιες μεταγραφές. Για να κάνει μια πορεία καλή στην Ευρώπη. Λοιπόν, και είπε στο Μαρινάκη, τα λεφτά δεν τα πετάω. Ναι, ρε φίλε. Ο Σαββίδης τον είπε. Έτσι τον είπε. Εγώ τα λεφτά δεν τα πετάω. Το είπε, δεν είναι μυστικό. Οπότε πήρε αυτές τις μεταγραφές. Λοιπόν, 540-601, δύο λόγια για τον Γκλέτσο. Όχι για αυτόν μέσα, για τον άλλον. Ο Γκλέτσος έκανε μια σοκαριστική τοποθέτηση πάνω στην εκπομπή του, πώς το λένε, του Κωστόπουλου, ναι, ότι έχει πάει και με άντρες.
Φίλοι, το ψάρι ψήνεται, λέει, ροζ μπιφ. Και από τη μια και από την άλλη μεριά. Και αυτές είναι αρχές. Ήταν σοκαριστικό γιατί η εικόνα του Γκλέτσου τόσα χρόνια ήταν το άντρα του Μπρουτάλ. Αυτό δεν του κατάλαβα. Του όλα βαρύνα. Ότι το ψάρι ψήνεται πώς, δεν διπλά. Ναι. Για ποιο λεπτό αυτό. Έτσι είπε. Μου το ψήνεται για ποιο μεριά. Μόνο εγώ λέει συμβολικά. Άλλο το έχω πάει με άντρα. Ναι. Και άλλο το ψάρι ψήνεται διπλά. Είπαμε είναι ο μόνος που στην Ελλάδα πήγε με άντρα. Το ψάρι λέει ψήνεται και από τις δύο μεριές. Δεν κατάλαβες τι λέω. Δηλαδή, αν είναι παθολογικός που λέω αλεύοντας, είναι ενεργειακός. Δουλεύουμε την προστινό και πισινό, είπε ο Γκλέτσος. Δούλεψε κάποια στιγμή. Εγώ, ναι, έτσι είπε. Εγώ τον Γκλέτσο, κατάλαβα. Συγχαρητήρια. Κατάλαβα, μισό λεπτό. Εγώ κατάλαβα ότι τον Γκλέτσο του αρέσουν και οι άντρες. Πότε το κατάλαβα πέρσι. Είναι γάντα ρε πούστη. Γιατί το κατάλαβα πέρσι. Βγήκε και έκανε μία δήλωση ότι θα φλέρταρα πάρα πολύ άνετα με την κυρία Κωνσταντοπούλου. Η οποία λέει είναι η πρόεδρος της Βουλής ήταν τότε. Και γοητεύτηκε ο Γκλέτσος από την Κωνσταντοπούλου. Τρελαίνομαι. Ναι, εντάξει, να το κοιτάξεις και εσύ. Λοιπόν, και λέω εγώ ότι για να φτάσει ο Γκλέτσος στα 50 του, που έχει πάει με τόσες γυναίκες όμορφες, εντυπωσιακές, να ερωτευτεί την Κωνσταντοπούλου, επειδή είναι μακριά η Αθήνα από τη Λαμία. Στη Λίδα. Πού να τρέχει τώρα κτλ. Κάνε του λέω Γκλέτσο ένα οτοστόπ. Βγες στην Εθνική Οδό. Όλο και κάποιος φορτηγατζής, νταλικέρης, θα σταματήσει. Το ίδιο πράγμα είναι, του είπα. Έτσι κατάλαβα εγώ ότι ο Γκλέτσος. Πρόσεξε τη λέξη για τον Γκλέτσο, γιατί έκανε νέα τοποθέτηση. Είπε ότι όποιος θέλει να λογαριαστούμε, μπορούμε να κλειστούμε σε ένα δωμάτιο και να δούμε ποιος θα βγει από εκεί πώς. Ποιος το δίνει καλύτερα αυτό. Καλά, ο Γκλέτσος έχει μαρμαριγεί. Χθες έτσι έγραψε στο Face ο ίδιος. Μα έχει μαρμαριγεί. Μα γεράσαμε, ρε Γκλέτσο. Πήγες 50-48, είμαστε εμείς. Σε τι κλουβί να μπούμε. Εμείς σε λίγα χρόνια θα μπούμε να πούμε σε καμία αξιολογική από κάτω. Σε καμία αξιολογική να μπούμε. Μπορεί να εννοεί να παίξετε box. Τι box, να παίξουμε box με τον Γκλέτσο. Τι να εννοεί. Και αυτό έχει με μαρμαριγία παίξει box. Σαλτάρι, ρε Γκλέτσο. Με μαρμαριγία παίξει box. Έχει σαλτάρι τελείω. Όπω βλέπω τον έχει όμω. Δεν είναι τον έχει. Αλλά απ' την άλλη μεριά, μπράβο Γκλέτσο, γιατί μερικοί άντρε. Για την ειλικρίνη. Δεν είναι παιδί μου, αν τον αρέσει, έτσι τον αρέσει, έτσι τι να κάνουμε. Σου λέει, εγώ το λέω, έχω μαγιά και το λέω. Δεν μασάω. Εγώ λέω ότι. Την παραείδα με Αγγλία, ναι. Να πάει και στο 5% από 3. Την παραείδα με Αγγλία τελευταία και δεν μου αρέσει η δουλειά. Ή θα πάει. Εδώ, ένα λεπτό. Ή θα πάει από το 3 στο 5%. Ή θα πάει από το 3 στο 5%. Ή θα πάρει. Μια ανωδική πορεία στο κομμάτι της δουλειάς. Εντάξει, είναι γνωστό αυτό. Εδώ, πριν το Δεκέμβριο, είχα κατά 2-3 χρόνια να βγω να ψωνίσω ρούχα. Σφάγει να γίνει. Να πάω να ψωνίσω ένα παντελόνι. Ωραία. Γερνάω όλη τη Τζιμισκή, όλη την παραλία, όλη την Εγνατία. Δεν υπάρχει αντρικό παντελόνι. Το έχω ξαναπεί. Δεν υπάρχει αντρικό παντελόνι. Γιατί? Έπαθα πλάκα. Όλοι στην παντελόνια δίνονται άντρε. Πάψε. Τέρμα χαμηλοκάβαλα και πάρα πολύ στενά. Τι άντρα. Κάτι βετεράνδες κόκκινες, κάτι κομμένα. Συμπανουσταρδί παντελόνια, δεν έτσι. Λέγε ρε Τζόρντα, τι άποψη έχεις για αυτό που είπε ο Απόστολος. Συμφωνώ με το Μένιο. Τι είναι, αλλά είναι άστοχο αυτό που λες για την Κωνσταντοπούλου. Γιατί να ξέρεις, αυτές που είναι πολύ άγριες στη φάτσα, στο κρεβάτι γίνονται αρνάκια. Αν βρουν το. Παίζει. Γίνονται. Δεν μπορώ να έχω στην εικόνα μου ένα Γκλέτσο που έχει πάει με τις ωραιότερες γκόμενες. Με τις ωραιότερες γκόμενες να βγαίνει και να μου λέει στα 49, στα 50 ότι θα φλέρταρα πολύ εύκολα με την Κωνσταντοπούλου. Δηλαδή αυτό που έκανε έχασε κάθε. Περιμένω πώς και πώς τοποθέτησε Ασλαμά. Ναι. Είναι αυτό που λέγανε οι παλιοί ρε παιδί μου. Ναι. Καμιά φορά λέει άμα τα χορτάσει ο άνθρωπος μπορεί να το γυρίσει κιόλας. Λέγε Ασλαμά. Και τώρα πώς όλοι τον Γκλέτσο. Σόκαρε το κοινό. Αν πραγματικά το έκανε, καλά, ο άνθρωπος καλά το έκανε. Καλά έκανε και καλά έκανε. Σόκαρε το κοινό. Απλά λίγο. Το σεξ σύμβολο αυτού του υπεύθυνου. Η μέση Ελληνίδα νοικοκυρά που ήταν ερωτευμένη χρόνια μαζί του. Ξενέρω. Εντάξει, λίγο έφαγε ένα ξενερωματάκι. Κάπως έτσι. Ένα γκρε. Ας πούμε, μέχρι το γειτόνισά μου. Μου λέει ο Απόστολος που τον βλέπαμε, λέει τότε, ξέρω εγώ που πηδούσε την τσιγκάνα κτλ. Έτσι είναι η τσιγκάνα, πια είναι. Στο ψήφιρι. Στο ψήφιρι καρδιά, ναι. Γι' αυτό οι γυναίκε να κοιτάνε μαρμίτα. Να τη μισή μα πατέρα με έχουν και ελεύθερα παιδιά εδώ πέρα. Να κοιτάνε μαρμίτα. Αφήστε τώρα. Ψήφιρι καρδιά και ιστορίε. Εδώ. Τι κύριε Ρεβδόπουλε. Νομίζω και ο κύριο Ρόκο είχε πει κάτι αντίστοιχο, αλλά πέρασε στα ψηλά. Νομίζω είχε πει ο κύριο Ρόκο άντρα είναι αυτό που δοκίμασε και δεν το άρεσε. Δεν δοκιμάστε το άρεσε. Ο
κλέφτες με τα τεσσάρια και τα τριάρια και τα. Πάντω και ωραίο άλμπουμ ο Ρόκο. Η γυναικεία μου φύση κάπω έτσι. Που τραβάει κομμάτια από γυναίκες. Ναι, ακούμε, ναι. Όσοι το παίξαν ή ήταν ανομαλάρες και στο προσκήνιο είναι. Και αξιώματα έχουν. Και έχουν, έχουν πέρασει. Και χρήματα βγάλανε. Μήπως ο Φουκαράς ο Γκλέτσος είδε ότι με το Αντριλίκη δεν σου λέει να πω καμιά βλακεία. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Μας κανέβω και τα λοιπά. Μόνο του Βαλιανάτου να πάρει φτάνει πήγε πέρα. Μάλλον υπάρχει ένα αόρατο χέρι από πίσω. Εσύ τώρα που σου πιο πολύ με τα κανάλια και τους αγγούς. Λογικά πήρε το μάτι κανένα αόρατο χέρι και τα παίρνουν τα σπρώχνητα παιδιά να πούμε. Κοίταξε, ο κόκκινος. Σπρώξει, κατάλαβε γιατί πάμε ψηλά. Ο κόκκινος 11 χρόνια τον έχουμε μαζί μας και τα λοιπά. Άγιον Όρος έβγαλε. Δεν ξέρω. Δεν το κατάλαβα. Δεν λέω τίποτα παραπάνω. Το κολλάω τώρα. Όχι, δεν έχει εκπομπές σε μεγάλο κανάλι ραδιοφωνικό. Στι 4 ώρε. Ποιο Γιάβρος δεν έχει. Άγιον Όρος. Βουλωμένο γράμμα διαβάζει. Άγιον Όρος. Γιάβρος χρειάζεται κόκκινο. Τι τώρα. Τι θα δει. Γιατί έχουμε πάει κι αλλού τώρα. Ναι. Είναι αυτά που λες, τώρα είναι τα τελευταία χρόνια. Από τον πήρε το κράτσι, ναι. Πώς. Ακούω κάτι προφητείες. Τι προφητείες. Κάτι δεν ξέρω. Εγώ όλοι θα είναι με τις προφητείες και αυτά και εγώ πιστεύω. Ναι, ναι. Όχι. Ειλικρινά δεν έχει το λόγο, πιστεύω. Άσε τώρα, τι ωσύ, κάνω ό,τι θες. Αυτό δεν λέμε. Αλλά μην καταντήσουμε κι εμείς σαν τους Γιακουβάδες. Το 77 θα γίνει η Δευτέρα παρουσία. Ανεβείτε στο χορτιάρι. Το 81 θα γίνει η Δευτέρα παρουσία. Δεν αυτά που κορυδεύουμε να τα πάθουμε εμείς τώρα. Έτσι. Γιατί βλέπω και αυτό αρχίζει και παραγίνεται τώρα. Στο χορτιά δεν ανεβείτε. Ναι, δεν ανεβαίνα στο χορτιάρι. Ξέρεις πόσα κορόιδα πουλήσαν περιουσίες. Τους λέγαν τα μεγάλα τα στελέχη από μέσα. Πούλα τα μωρέ και τι έγινε. Θα γίνει η Δευτέρα παρουσία δικά μας. Θα είναι όλα. Και τους τα τρώγαν. Σπίτια, οικόπεδα τέτοια. Δηλαδή βλέπω τώρα μας έχει πιάσει άλλο τέτοιο. Φυτία. Ναι. Λοιπόν, εντάξει, σας λέω κι εγώ, σε λέω κι εγώ πιστεύω. Εντάξει. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, τώρα έχει καταντήσει. Πάμε κόσμο. Yes. Καλημέρα. Έλα, καλημέρα. Καλημέρα. Να λέτε τι ομάδα είστε μόνο, ναι. Καλημέρα. Ναι, ο Παναγιώτης έξι σήμερα. Α, εξής, ναι. Ο Παναγιώτης. Ο Παναγιώτης, έλα. Από Καθερίνη. Ναι, ναι. Έλα, Παναγιώτης. Καλησπέρα σε όλους και ιδιαίτερα στο Χανουμάκι. Γεια σου, ρε Πανάγο. Λοιπόν, σήμερα ήταν ένα πολύ κακό παιχνίδι. Η Άγκη ήταν αναγνώριστη. Πραγματικά, ας πούμε, όλοι όσοι ήταν το μάτσι, πήγαμε έξω με το ρόχο μας. Δεν λειτουργήσε τίποτα σωστό. Τίμησες την παρουσία του Σάντος στα VIP του ΟΑΚΑ. Είμαι σίγουρος ότι θα το πει αυτό ο Μάριος σήμερα. Έδινε 1-0 δύο απόδοση. Ήρθε, είμαι σίγουρος. Η προπονητούρα ήρθε. Δεν μιλάω για προπονητή, ναι, βρε, ασυμβολικά το λέω. Άλλο λέω εγώ. Δεν παίζει ο προπονητής. Λέω και εγώ, δεν θα κόζαρε το έμπειρο μάτι του Μάριου τον Σάντος στα επίσημα. Δεν μόλις τον είδα εκεί, λέω ότι θα γίνει ματσάρα. Θα κάνει το συνειρμό, λέω σήμερα. Έχουν παίξει 10 χρόνια πρόσφατα. Δεν έχει σχέση αυτό που λες τώρα. Βρε, άλλα λέω, δεν κατάλαβε Παναγιώτη. Περπάτα, εντάξει. Λοιπόν, Κώστα μου. Μάλιστα. Εσύ αφού έχεις τόσο πολύ καύσιμο για το γήπεδο της ΑΕΚ, δεν παίρνεις τηλέφωνο τον υπουργό, τον Σκουρλέτη, να μάθεις τι γίνεται με την άδεια σου. Εγώ νομίζω ότι είναι μια χαρά για να δώσει αυτή την οικοδομική να τελειώνουμε, γιατί το Μαρούλα έχει μαζευτεί για το γήπεδο, να το ξέρουμε. Λοιπόν, το ξέρω πολύ καλά. Και λοιπόν, και δεύτερον, τα τελευταία 10 χρόνια η ΠΑΕ Ολυμπιακός πήρε από το Champions League 210 εκατομμύρια ευρώ. Μόνο. Κάνεις λάθος, φίλε, 320 είναι. Τα τελευταία 10 χρόνια έχουν και επίσημα ένα φυσικό. Ναι, ποιος είναι μάγκας τώρα, δηλαδή, εγώ. Ποιος είναι μάγκας τώρα, ο ένας παίρνει 40 εκατομμύρια το χρόνο και ο άλλος δίνει 40 εκατομμύρια. Α, μπράβο. Ποιος είναι μάγκας. Ο Μαρινάκης παίρνει 40 εκατομμύρια και ο Σαββίδης δίνει 40 εκατομμύρια. Πώς δεν από αυτά τα 300 κουστάκια, ας πούμε, αυτή η μεγάλη ομάδα του Πειραιά, δηλαδή. Τι ρώτησες. Στους μεγάλους παίκτες αυτούς. Τι ρώτησες, φίλε. Ναι, πόσα εκατομμύρια έχει δώσει, από τα 300 εκατομμύρια ευρώ, πόσα έχει δώσει, δηλαδή, ας πούμε. Απ' τις δέπονται ο Κόγκαλης και ο Μαρινάκης. Μα εσύ βγαίνεις, ας πούμε, και αναφέρεις ονόματα και μιλάς, ας πούμε, ότι πήρε τζάμπα την ΝΑΕ και έτσι την ΝΑΕ, ας πούμε. Κοίταξε. Διαχειρίζεται μια χαρά τα έσοδα. Εάν είναι. Χωρίς αίμα, επανάσταση δεν γίνεται. Παναγιώτη, δεν εννοώ αίμα μόνο σωματικό και οικονομικό. Παναγιώτη, το πόσο ενδιαφέρεται για την Ευρώπη ο Μαρινάκης φάνηκε που άφησε το Φιμπόκαρα τον Ιανουάριο και είναι η τρίτη συνεχόμενη σεζόν τον Ιανουάριο που δεν κάνει μεταγραφή. Δεν το νοιάζει το Μαρινάκη η Ευρώπη. Απέναντιας διώχνει και κόσμο. Αλλά δεν το νοιάζει και το φως των σπορ, δεν το νοιάζει και η πρωταθλητή. Το γάβρο, το μέσο οπαδό του Ολυμπιακού. Αλλά ποιο να μιλήσει όταν όλα όταν όλα λειτουργούν σε τρομοκρατικό κλίμα. Εσύ. Και φεύγουν μέχρι και αυτοί που κάνουν περιγραφές αγώνων. Απλά. Και έχουμε περιγραφές αλλά θα αναλάβει. Απλά λίγο σεβασμός. Λοιπόν, σε πρόεδρο σαν τον Σαββίδη και σαν τον Μελισανίδη, οι οποίοι, ας πούμε, αυτοί
Λειτουργούν ας πούμε τελείως διαφορετικά από ό,τι λειτουργεί ας πούμε αυτό το κλαμπ που λέγεται Ολυμπιακός. Ρε φίλε, τώρα μιλάς για μια ομάδα του Ολυμπιακού συγκεκριμένα που είχε κλέψει ολόκληρη τράπεζα για μεταγραφές. 17 νοκάουτ, δύο προκρίσεις. Τροπολογία Μάνου το 92. Από 120 δις, 1,6. Τα δύο πρωταθλήματα που έκλεισε από την ΑΕΚ ήταν 40 εκατομμύρια ευρώ έσοδα. Τώρα αυτό είχε βγει η ΑΕΚ. Έτσι, γιατί τη χρονιά του Ντέμι, αν θυμάσαι Παναγιώτη, το πρωτάθλημα ισοδυναμούσε με απευθείας είσοδο σε ομίλους. Δεν θα το είχε η ΑΕΚ, λες. Γιατί χρεώθηκε η ΑΕΚ, δεν μας είπες. Η ΑΕΚ γιατί χρεώθηκε. Ναι ρε φίλε, να είσαι καλά. Άρα αυτό το μεξοπαρθένιασμα δεν το... Πάμε επόμενη γραμμή. Το Στάθη ρώτα για την ΑΕΚ, φίλε, να σου πει για το Στάθη. Πάμε, δεύτερη, πάμε. Δεν κατάλαβα τώρα. Είναι κακός ο Μαρινάκης. Και κάνει δουλειές και είναι καλός ο Σαββίδης, ο Μελισσανίδης και ο Αλαφούζος είναι άγιοι και αγαπούν τις ομάδες. Πάμε ρε. Και ένα αυτό. Πάμε ρε. Κακούμε, ακούμε σε τηλέφωνο. Κωστής, από Νέα Ορλεάνη τηλεφωνώ. Ορλεάνη. Έλα ρε, New Orleans, έλα ρε, jazz και τέτοια. Λοιπόν, Ολυμπιακός. Κλαίω, κλαίω. Πήρα να μιλήσω για στα δύο παλικάρια εκεί δεξιά. Έλα ρε, αριστερέ. Έλα φίλε, ακούμε. Κάθονται και λένε για το Μαρινάκι και τα λοιπά. Και τι που να κοιτάξετε τα δικά σας τα χάλια. Ποια χάλια ρε φίλε, ποια είναι τα χάλια. Είσαι να πάρει 25 χρόνια πρωτάθλημα. Ναι. Εσύ σε 90 χρόνια έχεις μία πορεία με τη Γιουβέντους που έβαλε γκολ ο αέρας. Άστο να χαρεί το τελευταίο του. Τι άλλο έχεις στην Ευρώπη, τι έχεις ρε φίλε, πες μου. 90 χρόνια ισόβιος πρωταθλητής. Πες τη διακρίση σου. Εσύ τι έχεις κάνει, εσύ ένα Γουέμπλε. Ένα Γουέμπλε μου λες εδώ και 50 χρόνια. Α, πατέρα, επειδή είπες Γουέμπλε, μισό λεπτό, μην κλείσεις. Η Γουέμπλε δεν είπες φίλε. Ναι, το, είπες. Το Χουντέμπλε δεν είπες. Ναι, ρε φίλε. Γουέμπλε. Μισό ακούει. Για το Γουέμπλε είπα. Γουέμπλε. Μπράβο. Ότι να κάνουμε ένα κοντινό μπορεί μέσα. Γουέμπλε. Ναι, δεν αγόρι μου, αυτό λέμε. Το Χουντέμπλε που λένε συνοπαδίσει στον Πειρά, ένα κοντινό κάνουμε. Το Χουντέμπλε, παιδιά, Γουλανδρής, Παναθηναϊκέ, Ολυμπιακός, να είσαι βέβαιος, είναι μαζί σου, που είχε δώσει πριν, μετά το μας με την Everton, ο πρόεδρός σου και δεν το δεχτήκαμε. Συνέχισε. Συνέχισε. Ναι. Συνέχισε ρε φίλε. Αυτό δεν λέει. Αλλά αυτό είναι μέχρι το μας με την Everton. Συνέχισε τώρα για το Χουντέμπλε, πάμε. Τα μπουζού και τα λουλούδια ποιος θα δίνει. Ποια λουλούδια, για τον Ηρακλή λες. Όχι, για τον Παναθηναϊκό λέω. Ναι, για τον Μάτσο τον Ηρακλή δεν λες. Ναι, αυτό. Λοιπόν, περίμενε. Έλα, μωρί μου, τι θες. Για τον Ηρακλή, σε έχω και Ηρακλή, περίμενε. Λοιπόν, περίμενε, ρε φίλε, λουλούδια δεν είπες. Να πατήσω. Είσαι εδώ, ρε φίλε, δεν μπορώ να πατήσω. Περίμενε, λουλούδια δεν είπες. Μισό λεπτό, λουλούδια δεν είπες. www.iraklispavla.news.blogspot. Το σύνθημα ήταν μια αφοδέσμη που θα πήγαινε κάποιος στα αποδυτήρια, site του Ηρακλή, κάτι που τελικά δεν έγινε ποτέ. Σταματάει η κουβέντα. Συνέχισε. Ναι, ναι. Συνέχισε ρε φίλε. Μπλοκ του Ηρακλή το λέει. Συνεχίζω, φίλε. Κάτι που έρχεσαι, τελικά δεν έγινε ποτέ. Παναθηναϊκοί hacker το διαχειρίζουν τον μπλοκ του Ηρακλή. Συνέχισε. Άρχισε την εκπομπή με τις βρωμιές που λένε δημοσιογράφησες και ότι τους φέρνεις το κεφάλι. Δημοσιογράφοι μας. Έχετε πιστό. Ρεπόρτερ δικό σου για τη site. Κανάλια όλα δικά σου είναι. Κανάλια όλα δικά μας. Ό,τι θέλετε. Εγώ. Κανάλια όλα δικά μας. Έχω άδικο σε αυτό. Μισό λεπτό. Το Νόβα είναι το Αλαφούζου. Σου είπα τι είπε ρεπόρτερ του Ολυμπιακού και τη ΣΑΕΚ υπέρ του Παναθηναϊκού. Αντιλαμβάνεσαι. Καλά, τώρα τι λέει ο καθένα, εμένα δεν με αποστολή. Εγώ... Α, γιατί είναι συνοπαδός σου, γι' αυτό το είπα. Για ποιο λόγο είναι συνοπαδός μου. Εγώ δεν είμαι συνοπαδός. Γαβρέ, γαβρέ. Γαβρέ. Εγώ δεν είμαι από αυτού που χαίρονται. Καλά, τότε είναι μέσα. Γαβρέ. Τι ωραία, δεν μου λέει κάτι αυτό. Γαβρέ. Δεν μου λες το τεσπορ τη δικό σου. Δεν άκουσα, συγγνώμη. Λέω, το TTV είναι δικό σου. Πού να ξέρω από το πληρώνω, από το ίντερνετ να βλέπω εδώ πέρα. Εγώ πληρώνω το TTV, εγώ πληρώνω το TTV για να μην έχω χεσμένο το βρακί του Θαναελάκη. Να μην μπλένει η γυναίκα του Θαναελάκη σκατωμένα σόβρακα. Παρατάπτα όμως. Να μην σταματάει ο Κολίτσης να κάνει περιγραφές. Παρατάπτα όμως. Δεν ζούμε σε άλλες εποχές. Έχω σαν συνδρομητής μαγιά σου. Ελευθερία του λόγου. Μαγιά σου, αλλά έτσι δημιουργείται κατάσταση να έρχεται το Τίγρη να απειλεί τους διαιτητές, να εξαφανιστεί κανένα επόπτη καμιά μέρα, να βγει κανένα Ρώσο καμιά μέρα από την άλλη μεριά. Σχολιάσαμε φίλε. Γίνει τέτοιο σκηνικό. Τα λέμε επόμενη γραμμή. Εντάξει, πότε γίνανε αυτά. Σε μακριά δεν πειράζει. Δικαίω αγανακτισμέ ο κόσμο εδώ με τον Ολυμπιακό και με. Ναι. Εγώ μαθαίνω ότι όλα τα κανάλια πάνε και ζητάνε να μπει μέτοχος ο Μαρινάκης. Ναι. Ο μόνος που έχει λεφτά αυτή την εποχή και πληρώνει στην πιάτσα είναι ο Μαρινάκης. Πάμε, πάμε. Όποιο κανάλι έχει πρόβλημα, 20, 10, μπαίνω και εδώ, μπαίνω και εκεί, ποιος θα μιλήσει. Μπράβο, μπράβο. Και εδώ τι να κάνουμε τώρα.
Το λέω για να μην κοιτάνε όνειρα τα παιδιά. Ο μόνος που πληρώνει ο Σαββίδης, ο άλλος έχει τα λεφτά τώρα. Κομμουνιστής, ανομαλάρες είναι αυτοί που δέχονται βασάνιστα τα μνημόνια και μετά τους φταίνε οι γκέοι και οι μετανάστες. Σωστό. Πάμε μόνη γραμμή. Ναι, ναι. 3% σε 100 χρόνια όμως. Επόμενη γραμμή. Και αυτό με τους μετανάστες τι είναι τώρα. Άστο ρε, μην το πιάσουμε. Πήραμε λεφτά. Πήραμε λεφτά. Πήραμε λεφτά. Πριν γίνει στο νεκροταφείο. Τους μετανάστες. Άκουσε με τώρα. Τι κάνει. Δεν μας νοιάζει τι πήραμε. Τι πήραμε. Πώς πήραμε λεφτά. Τι πήρε η Γκάφα. Σαν χώρα πήραμε λεφτά. Πήραμε σαν χώρα λεφτά. Πήρε η Γκάφα. Τέτοια μου πήραμε. Κάτι τώρα τα λέει αυτό, τα λε και εσύ. Τι τα λέω εγώ ρε. Πήραμε σαν χώρα λεφτά. Ήρθαν οι Αλβανοί, οι Ρώσοι, ξέρω εγώ, αυτοί που ήρθαν και το κακό συναπάντημα. Κλειδώναμε, βάλαμε σίδερα στα σπίτια αυτά, τώρα θα κλειδώσει και τα μαλλιά σου. Ποιο ήταν η πρώτη. Την επόμενη δεκαετία τώρα θα κλειδώσει και το βραγκί σου. Έλα, φίλε. Τώρα θα δει. Καλησπέρα, παγκαρτάκια. Μπίνε, είσαι. Έλα. Ήταν αυτό. Καλησπέρα. Καλησπέρα, καρδάκι. Αεκάρα. Έλα, έτσι. Καλά. Λοιπόν, αγωνιστικά έχω να πω για σήμερα. Άνε την νίκη. Δεν φοβηθήκαμε λεπτό αυτό το βάζελο. Φίλε, μήπως έβλεπες το μάτσι K20. Μήπως K20 έβλεπες. Αν φέτος δεν προλάβουμε το πρωτάθλημα, θα το πάρουμε του χρόνου. Ήπια το. Ποιομένος δεν είναι. Επόμενη γραμμή, φύγε. Είσαι ωραίο, δε φίλε, αψέντη, πράσινο. Πάμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ο παδός του ΠΑΟΚ είμαι. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, δε φίλε. Για πες ρε ραπ, τι πιστεύεις ότι φταίει στον ΠΑΟΚ. Φταίει. Να φταίει τι. Να φταίει τι. Το έπαιρε φίλε. Το έπαιρε να πούμε. Ο Πυρίγυρος του Σαββίδη. Δεν γίνεται καλή διαχείριση των χρημάτων. Πρώτον ο Πυρίγυρος. Έχω τώρα τα κουτσάτα άλογα. Έρχεται ένα προπονητής της πλάκας. Λοιπόν, παίρνει έναν τεχνικό διευθυντή, του φορτώνει 10 παίκτες σε 3 μήνες το διώχνει. Του χρόνου θα βρει άλλος τεχνικός διευθυντής. Λάθος για μένα τώρα. Θα ξαναγίνει άλλο τέτοιο. Έχουν γίνει 80 μεταγραφές τώρα που υπάρχει χρήμα τα 3 τελευταία χρόνια. Ήρθαν 176 παλτά. Τι θες να φταίει δηλαδή, γράμματα θέλει. Εγώ του έλεγα τον Τζόρνταν για τον Άρνεσεν από τον Οκτώβριο. Του λέγανε 12 μεταγραφές. Και τι μου λέει, τον πήρε ο Μπράβο με στην τρία χρόνια. Δεν τον πήρε, τον έκανε το αυτό. Για μένα μεγάλο λάθος που το διώξα τον Άρνεσεν, άσο να λέω ότι θέλει. Για μένα μεγάλο λάθος. Και έκανε στην Τζέλση μαγικά. Πρώτος είπε ότι είναι ο Κόντις. Και τι, επειδή το είπε, δηλαδή τι έκανε. Όχι, δεν αποδείχνει τίποτα. Γιατί δεν αποδείχνει. Το Τζίμι ο Ρόκο τον έλεγε. Τον Τζίμιρο ήταν αυτό το χάρτο. Τον Τζίμιρο ήταν αυτό το χάρτο. Δεν με απαντά. Τον όρισε ποιο τον Λούκα. Ποιο τον πούλησε, ρε φίλε. Έτσι όπω θα λε, είναι αυτό τον έφερε τον Λούκα. Ποιο τον πούλησε τον Λούκα. Δεν υπάρχει ελπίδα. Α έρε τώρα κάτι καλά. Λέγε. Όλου του παίρνουν και μου του βγάζουν άσχετου να πούμε. Δεν γίνεται όλα αυτοί να βγαίνουν άσχετοι. Ναι. Αν ο Σαββίδη δεν ασχοληθεί προσωπικά να καθίσει να μάθει το αντικείμενο πρώτον. Διότι δεν μπορεί που δεν μπορεί να ελέγξει τη διαιτησία. Πρέπει όμως να γίνει ένας παράγοντας σαν τον Θεοδωρίδη τον Πέτρο. Έμπειρος να ξέρει από πού ψωνίζει, να ξέρει πόσα λεφτά δίνει και τα λεφτά που δίνει ότι για 100 αγοράζει για κόψη. Ποιος πρόεδρος στην Ευρώπη ρε ασχολείται. Εδώ του λένε ότι αγοράζει για 100 ασχολείται. Και του φέρουν τα κρέατα τον άνθρωπο. Άντε. Ο Αμπράμοβιτς αν δεν ασχολείται ναι. Παίρνει και τα πρωταθλητριών. Βρήκε άτομα. Αυτό πες όχι πρέπει να ασχολείται. Ούτε αυτό δεν κάνει Σαββί. Έλα ρε φίλε, έλα, ρε, φίλε τώρα. Εδώ βλέπουμε τώρα ο ΠΑΟΚ πάει στο χειρότερο. Δεν πάει στο χειρότερο. Αγωνιστικά. Στο χειρότερο πάει. Καλά. Σου τέσματα να φτάσει τα πλησιά, ρε φίλε. Βγήκαν οι τρει-τέσσερι να σου δείξω. Φέρε και ένα προπονηταρά μεγάλο, κάνω ομάδα. Ο κόσμος μιλάει όμως για το πάμε αργά τώρα, έτσι. Ναι, απαντάμε όμως. Απάντα άλλο, τι θες να σου πούμε. Και κάτι για το Παναθηναϊκό ήθελα να πω. Ορίστε κύριε, σας ακούμε. Που λες ναι. Ότι σε φταίει συνέχεια διαιτησία. Όχι, δεν είπα. Είπα τι συνέβη, συνέχισε. Δεν είπα κάτι για διαιτησία σήμερα. Τον Αλαφούζο όμως είναι για το γλύφεται. Όχι, φίλε, κάνεις λάθος. Ο Αλαφούζος δεν είπε ότι θα κάνει τον Παναθηναϊκό τεράστιο. Είπε ότι έχουμε ένα χρέος που πρέπει να το διαχειριστούμε. Εγώ στο καλοκαίρι. Ωραία, και σου λέει όμως ότι οι οργανωμένοι σου. Φίλε, από ό,τι καταλαβαίνω, εννοείς ότι οι οργανωμένοι του ταυτίζονται με τον Αλαφούζο. Είπαμε, όσοι ωραίγονται άρθρα 44 και 99 δεν θα συμβεί. Πώς θα τον κάνουμε. Φίλε, ο Παναθηναϊκός το καλοκαίρι θα φανεί τη ζημιά οικονομική έπαθε φέτος. Δεν φταίει, δεν μπορώ. Σήμερα, α πούμε, που πουλάγησε με εξαίρεση την κίτρινη του Ζέκα, άψογο ήταν. Πάμε, επόμενη γραμμή. Έλα. Έλα. Πάμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα.
Καλησπέρα. Είπαμε. Ο Σπύρος είμαι, Ολυμπιακός. Καλησπέρα, Σπύρο. Λοιπόν, θέλω να κάνω μόνο μία ερώτηση και να μην με διακόψετε και μετά να το σχολιάσετε και θα κλείσω αμέσως το τηλέφωνο. Δεν θα λάβω μέρος στη συζήτηση. Ωραία. Μία ερώτηση. Ναι. Ακούμε, Σπύρο. Κάτι, Σπύρο. Λοιπόν, ναι. Αυτή τη βδομάδα ακούμε το εξής γεγονός. Κάποιοι δημοσιογράφοι λοιπόν έχουν συλληφθεί για εκβιασμό, οι οποίοι αναφέρονται οι εφημερίδες τους 4 χρόνια εναντίον του Ολυμπιακού και του Μαρινάκη, και αρχίζουν τα στόματα και ανοίγουν και λένε ότι πίσω από αυτούς κρύβονται οι εξηγιαντές του ελληνικού ποδοσφαίρου. Για σένα λέγει, όταν και για σένα μάλλον. Αυτοί οι εξηγιαντές λοιπόν, εάν αληθεύει το γεγονός, πάνε για ισόβια. Καλά, συγκάναμε, πάνε για... Θέλω λοιπόν τώρα να μου το σχολιάσετε και κλείνω το τηλέφωνο. Κυρίως οι εξηγιαντές της Αθήνας θέλω να μου απαντήσουν. Έχεις μπροστά σου τη δικογραφία ή λες τώρα με υποθέσεις. Δεν μου λες. Ναι. Μέσα στο Καρεσκάκι δεν πέφτανε απειλές. Ακούγεται, λέει, ότι εξηγιαντές. Ξύλο δημοσιογράφοι μέσα στο Καρεσκάκι δεν φάγανε. Ναι. Φίλε, αν θες να σε απαντήσω. Άτο πει ερώτηση, φίλε. Αν θες να σε απαντήσω εγώ. Είπε, τώρα οι δημοσιογράφοι. Του την άναψε. Ναι. Έχουν το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης για εδώ που κατάντησε η Ελλάδα μαζί με τους πολιτικούς. Οι δημοσιογράφοι και οι μεγαλύτερες γλίτσες. Είναι οι αθλητικοί δημοσιογράφοι. Λίτσες. Οι μεγαλύτερες γλίτσες. Φοβούνται, ρε φίλε. Λοιπόν, έχει γίνει το όργιο το τι δεις έχουν φάει. ΠΑΕ, ΚΑΕ, ΤΑΠ, ερασιτεχνικές. Και το τι έχει γίνει θα τρώγαμε με χρυσά κουτάλια. Οι γλίτσες που δεν μιλούσε κανένας και ούτε και μιλάει τώρα. Μπράβο, Μένιο. Αν το ξέρεις αυτό. Μπράβο, Μένιο. Πάμε. Δεν ξέρω τώρα ποιοι εκβιάζαν ποιον, δηλαδή, όχι ποιοι, δημοσιογράφοι εκβιάζαν. Αλλά αν εκβιάζαν το Μαρινάκι ή τι και πώς, από αυτό το χώρο δεν είναι κανένας καλός. Να ξέρεις, όλοι θέλουν να πέλασε αυτή. Πάμε στον επόμενο, κύριε. Δύσκολη φορά. Έλα, φίλε. Καλημέρα. Αριανός από Αθήνα. Αριανός από Αθήνα, τι κάνουμε. Γεια σου, φίλε. Καλημέρα, κορμανό. Μέλιος έλεγε το τσουμάνι αριστερά, έβαλε το Γεωργιάδη. Τι έχω εγώ. Κοίταξε να δεις τώρα. Το πρόβλημα το σοβαρό που βλέπω εγώ είναι ότι ο πάρεθρος δεν παίρνει πρωτοβουλίες. Λοιπόν, για να μην παίρνει πρωτοβουλίες, πάνω απ' ότι δεν υπάρχει χρήμα. Αργά το πήρατε χαμπάρι. Ωραίο σε με, τι κολλάει. Αργά το πήρατε χαμπάρι. Το καλοκαίρι. Δεν ισχύει τώρα, αργά τα πήρατε χαμπάρι. Μισό λεπτό. Ο Τζόρνταν λέει εδώ και 15 μέρες ότι δεν πάει καλά οικονομικά ο πρόεδρος και του χρόνου δεν θα υπάρχει Άρης. Αργά το πήρατε χαμπάρι. Εσύ λείπεις καιρό, άσο, δεν το ξέρω. Εγώ λέω ότι δεν παίρνει πρωτοβουλίες και για να μην παίρνει πρωτοβουλίες πάνω να πει ότι δεν υπάρχει χρήμα. Ναι. Λοιπόν, το μόνο καλό είναι ότι η ομάδα αγωνιστικά ανεβαίνει. Δηλαδή, είτε με τον ένα τρόπο το καλοκαίρι είτε με τον άλλο, τουλάχιστον να είναι ανεβασμένοι αγωνιστικά. Και υπάρχουν άλλες ειδικοί όπως τον Περσινό που δεν ανέβηκε ούτε αγωνιστικά. Εντάξει, δεν προλαβαίνει να σε πιάσει. Δεν ξέρω τι κάνει. Ναι, και την εκαθάριση τι γίνεται. Αλλά βλέπω να είναι καθισμένα τα πράγματα. Δηλαδή τον τελευταίο μήνα βλέπουμε ένα κάθισμα γενικώς παντού. Λένε ότι για την εκαθάριση έχει κανένα 300.000, 3.500 κάπου εκεί. Από ό,τι φαίνεται αυτός τώρα δεν το βλέπω να δεν υπάρχει πρωτοβουλία. Πιθανόν δεν υπάρχει. Και όταν αρχίζει να μην πέφτει φτώχεια, καταλαβαίνεις τι συμβαίνει. Και ειδικά ωραία, στον Άρη. Αλλαγή πάλι. Έχουμε αλλαγές. Άκου λίγο να δεις. Εσύ λες ότι έχουμε αλλαγές. Βέβαια, μέχρι το καλοκαίρι. Άστο ρε φίλε. Μέχρι το καλοκαίρι. Πες τι έμαθες. Πότε τα είπαμε ρε φίλε Κώστα. Όχι ρε, τι έμαθες. Τι έμαθες. Πες τι έμαθες. Τι να πω, εγώ ξέρω. Τι ξέρεις. Ναι. Κάτσε να μας πει. Είναι στον άγορα ο Καρυπίδης με λεφτά. Εμείς τι είπα. Ναι. Εσύ το είπες σήμερα. Αυτά είναι αργά όμως. Δεν ρε, πες το. Ούτε πριν 2 εβδομάδες το έλεγες στον αέρα. Πες τι ξέρεις. Πες τι ξέρεις. Είναι στον άγορα ο άνθρωπος με λεφτά. Και πιθανόν να πούμε είναι ο λόγος που δεν γίνεται εκεί η καθαρίση. Και το καλοκαίρι μέχρι το καλοκαίρι δεν ξέρω αν αντέξει ο άνθρωπος. Γι' αυτό τρέχει στους Καναδάδες και στα. Από στις Αμερικές, ναι. Να βρει συνέντερο. Ναι. Θυμάσαι πότε τα πάμε αυτά. Ναι.
Συνέχισε. Ωραία. Τώρα πιστεύω να δικαιώνουμε για την επιλογή Αρβανιτίδου που θέλα πέρσι. Α, με αυτά που λέτε όλοι σας. Εκείνος έχει σουίτα ο μπαμπάς του αυτό στην Τούμπα. Δεν κάνει να πάει στον μπαμπά στον Άρη. Εμένα με νοιάζει, ρε φίλε, να έχω δυνατό παράγοντα. Δεν με νοιάζει. Που έχει διαρκεία. Ποιο είναι αυτό. Αυτό πάλι από πρόπερσι το είπαμε. Και έγινε πέρσι. Ποιο είναι αυτό που έχει. Ενώ αυτό ο Σαββίδη ο τελείωσε. Ο Αρβανιτίδη, ο μπαμπά. Έχει σουίτα στον. Έτσι λέγανε οι Αριανοί. Ενώ αυτό ο Σαββίδη ο τελείωσε στον Μπάουκ. Δεν το είπα εγώ. Ήταν από μικρό στην Τούμπα ο Σαββίδη. Θα παρακαλάτε να Σαββίδη να βρείτε. Δεν το σαβίδη. Δεν έμαθε ελληνικά. Αλλά τον Μπάουκ τον αγαπάει. Εσεί τα πολλά ελληνικά που μάθατε τη στείλατε και ομάδα στο Λαγκαλά να πέσει. Από τα πολλά ελληνικά. Κατάλαβε. Το θέμα είναι, φίλε, ότι ούτε το όνομα του Αρβανιτίδη δηλαδή εμπλέγει έτσι μια εμπιστοσύνη. Να πεις ότι ήρθε ένας φορτωμένος, ρε παιδί μου. Ούτε και αυτό το όνομα δεν είναι. Από αυτόν κάτι παραπάνω είναι πίσω. Από ποιον. Από τον τωρινό. Κοίταξε, δεν είναι το κάτι παραπάνω. Αυτό παθαίνουμε στον Άρη. Όταν ξεκινήσαμε στην αρχή τη χρονιά και έκανε αυτή την ομάδα που έκανε για γάμα εθνική, ήταν υπερπολιτέλεια. Η ομάδα αγωνιστικά δηλαδή, σαν προπονητή, έφερε παίκτες αλφαεθνικής, έφερε προπονητή αλφαεθνικής. Η ομάδα ανεβαίνει αέρα. Τώρα, επιχειρηματικά. Τι να το κάνω, ρε Μένιο, που η ομάδα ανεβαίνει αέρα και είναι τάτι Μητσικός για την εκαθάριση. Δεν τι ήθελες ακόμα να μην μπορούσαμε να δηλώσουμε συμμετοχή στο πρωτάθλημα. Όχι, να πάει στο δικαστήριο. Από εδώ και πέρα, αν δεν μπορεί, ή να βρει συνέτερο, ή να αφήσει την ομάδα να τη δώσει σε έναν με λεφτά, αυτό που μπορεί. Τι να κάνουμε τώρα. Ωραία, λίγο. Δεν πάντε εσύ, είσαι. Ξέρεις τι είναι να είσαι πρώτος, να τερματίσεις πρώτος και στην άλλη κατηγορία να βγει ο δεύτερος και ο τρίτος. Να μην βγεις. Πάντως ο Αϊξής από την Αθήνα. Εσύ λες ότι δεν θα ανέβει ο Άρης. Μακάρι να ανέβει. Όχι, τι λες εσύ. Αν δεν γίνει η καθάριση, πιθανόν δεν θα ανέβει. Αν δεν γίνει, το ξέρουμε και αυτό. Άμα δεν είναι ο δεύτερος και ο τρίτος. Sorry, μα θα φέρω το μήνυμα. Τι λες ότι θα ανέβει, θα γίνει η καθάριση ή ότι δεν θα γίνει. Εγώ βλέπω δύσκολα. Δεν θα γίνει. Δεν ξέρω. Δεν θα ανέβει. Δεν ξέρω. Άμα δεν ξέρει, δεν θα λες. Όχι, ξέρω το λέω. Θα λέμε αυτό που ξέρω. Τώρα άμα πάρει κανένα πρίμα παίξω και γίνει, δεν ξέρω. Άμα κράσει και δεν τι να κάνω. Συγγνώμη. Άμα πάρει το λαρινάκι Μένιο, ίσως σε μπλόκο, ειλικρινά. Ναι, φίλε, πήγα. Σε είδα, ρε, στην τηλεόραση. Άλλο τώρα, συγγνώμη. Τον έδειξε κανένα να δει. Άλλο τώρα με τα μπλόκα. Λέγε με τα μπλόκα. Πάμε για λίγο. Λέγε με τα μπλόκα. Ρε, παιδιά, έχω πάρει τηλέφωνο, ρε, παιδιά. Ένα λεπτό. Έχω πάει κανένα δύο βράδια. Σε ώρες που κυκλοφορούμε. Ναι. Ο καλός ο κόσμος. Αργά, πέρασα και πολύ καλά με τον κόσμο εκεί και αυτά. Δεν πήγα αυτή τη φορά. Εγώ πρώτη φορά στη ζωή μου κλείσαμε δρόμο του 87 πισιρικάς. Με έχει φωτογραφία ελεύθερος τύπος, ξυπόλυτο. Λοιπόν, έκτοτε οι ίδιες φάτσες που μιλάν στα μικρόφωνα επί 30 τόσα χρόνια μιλάν και τώρα. Ως δημοσιογράφοι ή αγρότες, εκπρόσωποι των αγροτών. Οι εκπρόσωποι των αγροτών. Οι ίδιες φάτσες που μιλούσαν τώρα, τα ίδια λόγια έλεγαν τότε, τα ίδια λένε και τώρα. Εντάξει, αφού είναι αγρότες. Τόσο καλά πήγαμε αυτά τα 30 χρόνια, τόσο καλά θα πάμε και από εδώ και πέρα. Κλείσε, Αργιανέ. Ή θα αναλάβουμε πέντε λεπτά. Λέγε, λέγε. Ρε πέντε λεπτά εσείς μιλάτε, δεν έχω πει τίποτα, ρε πλάκα μου κάνετε. Λέγε. Μόλις ο Κοκκινούλης πάντως. Καλά. Από τι είσαι εσύ, άμα ξεκινήσει δεν σταματάτε με τίποτα. Έλα, λέω μου ιδιάτη, λέγε ρε εγώ. Λοιπόν, δύο πραγματάκια συντομία. Πες βαλικά. Πιάνετε το ένα σκέλος που είναι για τα χρέη. Και δεν αναφέρει κανείς. Λένε οι ομάδες χρεώσαν τις επιχειρήσεις τα υπόλοιπα. Ρε παιδιά, συγγνώμη λίγο. Όταν, άμα υποθετικό σενάριο, ένας μάνατζερ πάει να παίξει σε μια ομάδα που κοστίζει 200 και το χρεώνει 350 και δεν πληρωθεί, δεν φέρει ευθύνη ο μάνατζερ. Ωραία. Στην αντίστοιχη περίπτωση που μια ταβέρνα τη μερίδα την πατάζει από 3 τη χρέωνε 15 και το ξενοδοχείο από 50 ευρώ το βράδυ το χρέωνε 500 και μετά έπεσε η ομάδα και δεν πληρώθηκε. Δηλαδή ο επιχειρηματίας τι είναι, αγίος, δεν ήξερε τι ζαριά παίζει. Άρα λες ότι είναι συνένοχος εν μέρη. Εννοείται, ρε φίλε. Ναι, ρε φίλε, όταν έπαιρνα με λύση Χριστοδουλόπουλο 4 εκατομμύρια, ήμουν συνένοχος, εννοείται. Αυτό σου λέω, ναι, εννοείται. Ναι, αυτά πληρώνουμε, αυτό σου λέω. Αδερφές, συμφωνούμε. Για αυτούς που χρωστάνε οι ομάδες. Όταν πήρα, φίλε, Ροντρίγκο Σόουζα 3 εκατομμύρια, ήμουν συνένοχος, το λέω. Όταν αγοράζει για σαρδέλα. Ναι, ναι, σε αυτό συμφωνώ. Σε αυτό συμφωνώ. Και το άλλο το πράγμα. Ναι, δεν στη δουλειά. Παιδιά, έχω βαρεθεί να ακούω τη Μύρλα και την Κλάψα για τη διαιτησία και για όλα τα υπόλοιπα. Οι άλλοι με σοκ
λιγότερο και τρώνε ψάρια και κλείνουν δουλειές. Και καθόμαστε εμείς μεταξύ μας να βάλουμε τα ισοψυχά μας. Όταν λες οι άλλοι τι εννοείς. Δουλειές της φτώχειας, ρε φίλε, να με τα φτωχαδάκια εμείς. Τι να σου πω, ρε Αυτοβουλκάκη, να μην ξέρω τώρα τι να σου πω. Έτσι είναι οι δουλειές της φτώχειας, ρε φίλε. Διάλειμμα. Διάλειμμα. Ακουστεί. Διάλειμμα. Για τον μπλόκο που λέει. Διάλειμμα είναι να το πω. Διάλειμμα. Διάλειμμα και το. Κακός Κατέρης. Πάμε, ναι. Θα είχε τιμωρηθεί. Σέρες η ΑΕΚ για δωροδοκία. Άμα δεν κατέψει τιμωρία. Ρίξαν στο μπουρδέλο μωρέ μέσα τώρα. Τι περίμενε. Ρίξαν τον Ηρακλή και την άλλη χρονιά για δωροδοκία. Ακριβώς το ίδιο παράπτωμα η ΑΕΚ. Μείον 4 από την επόμενη. Το φίλο μου το Μιχάλη του Γαλατίδη. Πιάσαν εκείνονα. Πάμε. Ναι. Καλησπέρα στο πάνελ. Γεια σου φίλε. Ακούγομαι. Ναι. Γάβρος από τη Θεσσαλονίκη. Σε έχω έτοιμο την Τετάρτη. Τι έχει ρε φίλε, καταστήματα η Vodafone και ούτε, έχει ερυθρό. Ούτε και με διαιτησία πλέον κερδίζεις. Λοιπόν, τρία πραγματάκια. Από τον Μπέπλο. Λοιπόν, θέλω τον Αγκητή να μιλήσω σε λίγο στον Αγκητή. Έλα σε ακόμα φίλε. Ενώ όμως είσαι συμπαθής, να πούμε και κάποια από αυτά που λες είναι σωστά πράγματα, περιορίζει το ρεπορτάζ της ΑΕΚ. Και τι εννοώ, ο Φιμπόγκασον τον Ιανουάριο δεν έφυγε επειδή τον έδιωξε ο Μαρινάκης ή τον πούλησε. Ο Φιμπόγκασον τον Ολυμπιακό. Ξέρω ότι ήρθε δανεικός με οψιόν, ναι. Ήτανε δεύτερη αλλαγή. Και φοβόταν επειδή δεν έπρεπε να παίζει ο Σίλβα, μη χάσει το καλοκαίρι στο γιο και στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Ναι, ρε, sorry λίγο, Μένιο, θύμισε μου λίγο το όνομά σου, φίλε. Γιάννη, αν θυμάσαι όμως και όσο ήταν, ειδικά στο πρώτο γύρο, δεν πήρε τις ευκαιρίες από το. Και για μένα αδικήθηκε σε σχέση με τον Ιντιέ. Λοιπόν, νούμερο 2. Δηλαδή μετά την Αγγλία δεν ξαναπήρε τις ευκαιρίες. Έχω να κάνω μια ερώτηση και θέλω απάντηση μόνο από τον Μάριο και από τον Μένιο. Στην Αγγλία οι μεγαλύτερες ομάδες είναι 5. Οι Big Five λεγόμενοι, κατά τη γνώμη σας, στην Ελλάδα πόσες και ποιες είναι οι μεγαλύτερες ομάδες. Ας απαντήσει ο Πορτομάρης και μετά Μένιος, άμα θέλετε. Ναι. Παιδικά ερωτήματα, πάμε. Επόμενη περίμενα να σου πω. Θα σου πω. Παιδικά. Στην Ελλάδα, η Ελλάδα έχει πληθυσμό μικρότερο. Ξέρω που το πας. 11 εκατομμύρια. Το έχω πει στον αέρα. Δεν η ξέρεις. Ελλάδα έχει πληθυσμό μικρότερο από του Λονδίνου. Είναι αδιανόητο να έχει. Είναι αδιανόητο να έχει Big Four. Δεν ξέρεις που το πάει. Αλλά συμβατικά το κάνουμε Big Four. Κατάλαβες, Γιάννη. Κατάλαβα. Κατάλαβες. Γιατί είναι τραγικό να έχουμε εδώ πέρα. Η Αγγλία έχει Big Five. Με πληθυσμό το Λονδίνο 13-15 εκατομμύρια. Πιο μεγάλα από την Ελλάδα. Βέβαια. Βάζει Αγγλία στα πάμε εμείς. Και η Ελλάδα βάζουμε τώρα. Το ξέρω, κατάλαβες έτσι. Ναι. Βάζουμε άντε, Big Four. Ναι, άντε. Χάρη κάνουμε τώρα. Πρέπει να γίνει. Επειδή είσαι ο Φόρ, εγώ διαφωνώ. Αυτό τώρα δεν κατάλαβε γιατί το είπε όμως. Γιατί όχι, δεν κατάλαβε. Κύριε Ορδάνη, μπορώ να σου κάνω μια ερώτηση. Γιατί είχαμε μια κόντρα στο ραδιόφωνο από εβδομάδα. Ποιο είναι το μεγαλύτερο ντέρμπι της χώρας. Κατάλαβε. Είναι δύο μεγάλες ομάδες. Ένα λεπτό λίγο. Στα τρία μεγαλύτερα του κόσμου, εγώ και προσωπικά και για πολλούς άλλους και για τα παγκόσμια μελέτη της ιστορίας, στα τρία με τέσσερα μεγαλύτερα του κόσμου κλασικά ντέρμπι είναι Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Δεν μας ενδιαφέρει απόψη. Εμείς λέμε είχαμε. Boca Rivers και Celtic Rangers. Πάλι εκτός θέματος είστε άλλο. Και Celtic Rangers, αυτά. Τέλος πάντων, συνέχισε. Κύριε Ορδάνη, μπορείς να κάνω μια ερώτηση. Πόσες θέλεις. Την Τετάρτη είμαι, καθώς πρέπει συμπεριφορά. Πιστεύεις ότι έχεις καμιά τύχη. Άνετα σε έχω. Με καθώς πρέπει συμπεριφορά. Από πού και σου πω άνετα. Καταρχήν δεν έχεις στόπερ, ρε φίλε. Αυτά είναι. Τα στόπερ είναι για τα σκυλιά αυτά που έχεις. Τα στόπερ μου είναι τραγικά, αλλά τα δικά σου είναι καλύτερα. Μπροστά έχω γρήγορη ομάδα. Πολύ γρήγορη ομάδα. Τι έχω αργή μπροστά, μα δεν έχω. Ναι, τα στόπερ σου πρέπει να τα κάνουμε αγωνιστική. Να σου κάνω μια ερώτηση. Πώς θα την κατέβασε την ομάδα. Το Φορτούνι. Πώς θα θέλει. Το Φορτούνι τον τελευταίο μήνα. Και τον Ιντέγε. Πιστεύεις ότι μέσα στην Τούμπα θα κάνουν γκολ. Ο Φορτούνις με εξαίρεση ένα μάτσο από το Δεκέμβριο και μετά είναι λάσπη. Με εξαίρεση είναι λάσπη. Ο Ιντέγε είναι λάσπη. Και ο Ιντέγε είναι λάσπη. Τα εξτρέμ σου. Τα εξτρέμ σου. Πόσα είναι με η υγεία. Πόση... Άμα βγάλεις από την εξίσου τον Τουρμάς και τον Πουλίδο, όλοι οι άνθρωποι είναι φόρ. Γιάννη, Γιάννη. Πουλίδο, γιατί το βαφτίζεις εξτρέμ, αφού είναι φόρ. Επίσης αδικείται πάρα πολύ ο Καμπιάσο. Πάρα πολύ. Γιατί δεν έχει εξτρέμ. Άρα το λέω. Επιμένει πολύ στο Σδιέλαρ. Για μένα πολύ λάθος. Δεν ξέρω ο Μάριος αν συμφωνεί. Αδικεί το Καμπιάσο πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Κωστήμακους. Ο οποίος αξίζει πάρα πολλά θετικά σχόλια ο Καμπιάσο και για τον επαγγελματισμό του που είχε δεχτεί να πηγαίνει να παίζει κάτι μάτς Κυπέλλου, Αγκαρία, Μάρια, κάτι. Ποιος έπαιζε εκεί, κάτι. Σωστό.
κάτι κρυπτοκλασάτη. Στο Αίγιο, στο Αίγιο και κάτι τέτοια. Όχι, μ' ακούς. Ναι. Και ο Σεμπάστη Πορτογαλέζα ρόλο που έπαιζε ήταν striker, δεν ήταν εξτρεμ. Ναι. Με το σύλλογο τον έκανε εξτρεμ. Με ποια εξτρεμ θα κατέβει στην Τετάρτη. Φαντάζομαι θα κατέβει με το. Το Σεμπάστη δεν τον βάζει φόρφιλε. Δεν άκουσα. Σίγουρα θα κατέβει με τον Τουρμάζ από αριστερά και δεξιά διεκδικεί πιστεύω θέση ο Πουλίδου που είναι ανεβασμένο τελευταία. Με το Σεμπά δεν νομίζω να βάλει τον Ερνάνη, ο οποίος είναι από τραυματισμό. Ο Σεμπά είναι χώμα, λάσπη, άστονα. Εκτός κι αν, βάλει δεκάρι τον Τζόρι, δεξί βάλει δεξιά εξτρέμ να βάλει τον Φορτούνη. Φίλε, λοιπόν, αυτό που ο Φορτούνης με τον Τζόρι μπορούν να συνεπάρξουν για μένα. Άκουρε, μπορούν να συνεπάρξουν μόνο σε θέση του άξονα. Δηλαδή, να παίξει οκτάρι ο Φορτούνης και δεκάρι ο Τζόρι με έναν κόφτη. Να παίξει ο Φορτούνης δεκάρι και εννιάρι πώς το λένε, ο Τζόρι. Ναι. Να παίξει σε 4-4, σε 3-5-2 λέμε, αν το παίζε. Δεκάρι ο Φορτούνης και να παίξει ο Τζόρι δεύτερο center four μαζί με τον Σεμπά, μαζί με τον Ιντέγε, μαζί με τον Μπάρντο. Αν παίξει επίσης, αν παίξει ο Τζόρι δεκάρι και ο Φορτούνης εξτρέμ, όταν χάσει την μπάλα θα έχεις δύο μείον μαρκαρίσματα και αν παίξεις έτσι στην Τούμπα και τον φωτίσει ο ποδοσφαιρικός θεός αυτό το τετραγωνοκέφαλο τον Τούντορ να παίξει με γρήγορους παίκτες, μπορεί να σε βρει, ανοιχτό και να σου δημιουργήσει προβλήματα. Για μιλάμε τώρα, ούτε πουνιές να σας ρίξουν, ούτε διαιτησίες να φέρετε. Μόνο με την ταχύτητα να έρθει. Αυτό που λες. Και να πέσουν στα center back σου και τα λοιπά και αγιώνται, μπέναν και τα λοιπά. Τώρα άμα έχει offside, δεν δώσει μπέναν στον back, αυτό δεν το ξέρω. Κωστή, να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι. Είδε σήμερα το Ολυμπιακό Σβέρια. Όχι, το έδωσα 3-0 σκορ. Το είδα εγώ, το είδα. Ναι, γιατί εγώ τη Βέρια την ξέρω καλά. Για καλά, επόμενη γραμμή. Εσύ φίλε που είπε για Βάλνερ. Κειμένο του Στέρφεν. Δεν είχε άδεια από τη FIFA να αγωνιστεί. Αφού ο Βάλνερ δεν επιτρεπόταν να παίξει από τη FIFA, πώς τον έβγαλε δελτίο η ΕΠΟ, ρε μεγάλε. Ακούρε. Ο Γκαγκάτσης ήταν πρόεδρος του ΕΠΟ. Γι' αυτό λέω ότι ο Παοξίδης αμαρτωλούς. Πώς τον έβγαλε δελτίο η ΕΠΟ αφού απαγορευόταν. Ήταν και ο Παοξίδης ο Γκαγκάτσης. Το πρωτάθλημα από την ΑΕΚ και φωνάζει το ΕΠΟ Οξίδες για εξυγίανση. Εκεί με τρελαίνουν οι Παοξίδες. Εκεί τρελαίνομαι εγώ. Και τι να κάνουμε τα πρωτάθλημα. Κάνε επανάσταση. Και το πρωτάθλημα να αφήσουμε έτσι. Πώς έχει. Όλο το μυστικό στον Ολυμπιακό, αν θέλει να πάρει και το κύπελο. Διότι αυτή από το Δεκέμβριο και μετά δεν έχει πάει για προπόνηση κανένα. Σέρνονται. Δεν κοιτά τώρα σε γύρισε άντρε. Σέρνονται έτσι. Το παιχνίδι στην παράταση. Σημαίνει ότι αυτή δεν προπονούνται. Στην παράταση σε γύρισε ξεφτύλι. Όχι, μετά από το 60 ήταν. Γύρι του Ρομπέρτο. Μετά το 60 όπως αν χτυπήσει όμως. Αν χτυπήσει όμως στην ταχύτητα, του περνάει εδώ για πλάκα. Στην ταχύτητα, του ταχύ παίχτε να βάλει μέσα. Τώρα ο Τσόρι να παίξει σεντρεφόρ και αυτά δεν μπορεί και η Λουλούκα να μπει μέσα στην περιοχή ούτε για ποιο Τσόρι θα παίξει. Να βάλει του φιλότιμου, του καλύτερα αθληταράδε, αυτόν τον Ομάρ που είχε Λαμπτελαουί και αυτά. Ο άλλο από αυτήν την. Τσόρι, Λουλούκα τον Τσόρι. Ναι, τεκταρά, έλα ρε. Για σεντρεφόρ. Είναι γρήγορο για φόρ που είχε. Για πάμε, που πάμε κόσμο, ναι. Λοιπόν, και εκτός αυτού για το παιδί, με ρώτησε. Φυσικά δεν είναι Λουλούκα όμως, ο άνθρωπος δεν. Για φόρμουλα. Για φόρμουλα. Για φόρμουλα. Καλά σου λέει. Για να δεν μπορεί να πάρει την μπάλα αυτό που κάνει ο Βέλιος. Για τον Λουλούκα. Για τον Λουλούκα. Ο Τσόρι δεν μπορεί να πάρει την μπάλα να μαζέψει βάρνα δυο αμυντικούς με στην Τούμπα και το κολλήσει. Ο Βέλιος μπορεί. Λουλούκα είναι ο Τσόρι. Είναι τεχνίτης. Πώς τον κόντα. Τεχνίτης. Για άλλη θέση μπορεί να είναι, ρε Μάρι. Και εκτός αυτού. Για το ο Μαρινάκης που με ρωτάει το παιδί γιατί είπε τον Ασλαμάκη το μένει. Λοιπόν, έριξε το επίπεδο του Ολυμπιακού. Βρήκε το φαΐ στρωμένο. Έτσι, δεν πήρε όπως ο Κόκαλης στην ομάδα του Σαλιαρέλη. Ένα κολοχανίο. Και έριξε εκατομμύρια να το πάρει από καθηγείο. Να το πάρει το ζάχο. Τώρα μου αρέσει. Μαρινάκη θα βρήκε στρωμένα τα πράγματα. Έτσι. Εγώ περίμενα και νέος και με λεφτά να το πάει πιο πάνω το πράγμα. Πολύ σωστά μιλάς. Αυτό. Πάμε. Έλα. Ναι. Ο Πόξης ο Κιβεντίνος. Έλα φίλε. Συγγνώμη τι πρέπει. Με ακούτε. Ναι φίλε. Είσαι. Ο Πόξης ο Κιβεντίνος. Πού είσαι εσύ. Ο 17 είσαι εδώ. 17 χρονός. 2-0 έλεξε η Κιβέντους. 2-0. Μια χαρά. Τώρα είναι 19. Σε περιμένω στο Μόναχο. ναι, ωραίος. Λοιπόν. Πάμε λίγο για το ΠΑΟΚ με τον Ολυμπιακό το μάτς που έρχεται. Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ παρουσιάζει πρόβλημα ομοιογένειας γιατί όλους τους παίκτες, όλοι οι παίκτες είναι τραυματίες. Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ κατέβασε για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό μια ορθολογική ενδεκάδα με τον Αστέρα Τρίπολης.
Και χωρίς γιόλι όμως, χωρίς την κολόνα του όμως. Ναι, δεν είναι το πρόβλημα όμως τα χάπια. Χωρίς το μυαλό του, γιατί άμα είχε και το τζιόλι μπορεί να καθόταν και κάνα πιο μπροστά. Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ είναι κοινό πλέον μυστικό ότι όταν παίζει χωρίς τον Περπάτοφ και τον Κλάους, παίζει καλύτερα. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να κάνει τώρα ο Τούντο είναι να κατεβάσει ακριβώς το ίδιο πράγμα με τον Ολυμπιακό. Έχει βέβαια το μειονέκτημα σε αυτό το στυλ ότι δεν μπορεί να φορτώσει στη μεγάλη περιοχή γιατί είναι κοντοί οι παίκτες. Δηλαδή δεν μπορεί να βγει ο Κίτσιου από αριστερά και να γεμίσει. Και να γεμίσει. Κατάλαβες. Μόνο αυτό το μειονέκτημα του. Την overlap. Ναι, καταλαβαίνω, αλλά το πρόβλημα εδώ πέρα είναι ότι ο ΠΑΟΚ δεν πρέπει να πάρει την κατοχή της μπάλας. Ο ΠΑΟΚ ξέρεις τι πρέπει να κάνει. Ο ΠΑΟΚ πρέπει να περιμένει. Έτσι. Να δώσει χώρο να φύγει στην κόντρα. Κάντε όπως στην Ντόρτμουντ. Κάντε όπως στην Ντόρτμουντ. Ναι, και πρέπει να χτυπήσει μετά το εκτός. Έτσι τεράστια να το κάνει καλύτερο στα εκτός. Συμφωνώ. Δηλαδή ο ΠΑΟΚ και το χήμε στην Τούμπα δεν είναι κακό από την. Δεν είναι κακό. Εάν έπαιζε 5-3-2 στην Τούμπα με Μακ Ροντρίγκες και όχι Μακ Μπερμπάντοφ, εκτός. Θα την πέπαιρνε και στην Τούμπα την Ντόρτμουντ. Έτσι σχέδιο. Πιθανό. Γιατί απλά όταν έκανε αλλαγή το Μπερμπάντοφ στο Ντόρτμουντ, έφυγε δύο φορές στο δεκάλεπτο, φάτσαμε με τα δίχτυα. Εγώ με στην Τούμπα, αν τη δει τώρα. Πάντως η Βεδίνη είναι σε κακό φεγγάρι ο Ολυμπιακός. Έχει πολλές ελπίδες. Ναι. Αντιδικατακτητή. Βάλω κάτω συμπατήσω σε αυτό. Γι' αυτό στην Τούμπα τη Δετάρτη η ομάδα ξεκινάει από τον Κάτσε. Γιουβεντίνε, όλα τα παιχνίδια κατά την άποψή μου με τη σωστή τακτική αντιμετωπίζονται. Αυτό που λέει ο κόσμος, αλλά τώρα, Dortmund άμα το πάει. Όταν λες να παίξει σαν την Dortmund είναι σαν να εξισώνει την Dortmund. Και με μια τούμπα καυτή. Εγώ λέω ότι ο ΠΑΟΚ πρέπει να δώσει χώρο τον Ολυμπιακό για να το φύγει στην κόντρα. Αυτό δώσει χώρο με στην τούμπα. Μέχρι το 60, γιατί ο Ολυμπιακός φόρτσαρε για να πάρει τα φράγκα από το Champions League. Ναι, ωραία. Και μετά το Champions League, ο Ολυμπιακός μετά το Δεκέμβριο, τέλη Δεκεμβρίου, αρχές Ιανουαρίου, παρουσιάζει μια κάμψη. Μα Γιουβεντίνε, αν παρατηρήσει ο Ολυμπιακός, για μένα αδικαιολόγητα και στο δεύτερο παιχνίδι στο Καρασκάκι με την Άντερλεκτ, έτρεξε πάρα πολύ γρήγορα στο παιχνίδι. Ναι, γιατί έπρεπε να καθαρίσει το παιχνίδι. Αυτός έπρεπε να καθαρίσει το παιχνίδι. Αυτός περίμενε να κάνει το 2-0. Αυτό από το 60 και μετά κλάταρε. Να διαχειριστεί με γκολ 2. Έτσι, για αυτό το λόγο. Το δίνει ο Καριόλης ο διαιτητής στο πέναλτι, το βοηθάει. Αλλά είναι τόσο κακός στην τακτική που και στο 1-0 δεν προκύζεται να το πάει στο σταμπέναλτι. Δεν έπρεπε να το βγάλει. Κακός διαιτητής, τυπίσμωσε την Άντερλεκτ. Το είπαν και οι παίκτες μετά το τέλος του αγώνα. Και ο Ολυμπιακός αυτό το παιχνίδι έπαιξε αδικαιολόγητα ψηλά την άμυνά του, μόνο και μόνο γιατί δεν έχει αυτά τα τρεξίματα. Και απλά ήθελε να έχει κοντά τις γραμμές του, να πετύχει γρήγορα τα δύο γκολ και μετά να διαχειριστεί. Καταρχήν, παιδιά, δεν υπάρχουν ποτέ αυτά δύο αμυντικά half σερβούς. Ο Ιντέκε τώρα, όσο και τον Ολυμπιακό και ο Λογάκια. Ο Ιντέκε θυμίζει πολύ Μουσλίμοβιτς. Ναι. Συμμετοχικός φορ, ο οποίος δεν έχει τον γκολ. Όμως, σε αυτό τον Ολυμπιακό που πλέον σέρνεται, κανένα από τα εξτρέμ του δεν έχει επίσης τον γκολ. Και έτσι ο Ολυμπιακός έχει πρόβλημα στο γκολ. Είσαι προπονητής του Ολυμπιακού σήμερα. Ναι. Και στείνεις την ομάδα στην Τούμπα. Ναι. Θα πας σε αυτό το μαυράκο μπροστά, πώς το λένε. Εγώ πιστεύω ότι ο Ιντέκης στην Τούμπα πρέπει να φορτούνι. Πέσει. Στην Τούμπα δεν ξέρω, εγώ θέλω γκολ. Ακούτε ρε. Ναι. Εγώ Φορτούνι και Ιντέκη θέλω γκολ. Στην Τούμπα. Έτσι. Και αυτά τώρα θα δει από δίπλα και θα δει ο Φουστέρ τώρα, ο μεγάλος αρχηγός. Όχι, αυτοί δεν κάνουν. Φορτούνι και Ιντέκε. Δεν κάνουν αυτοί πλέον. Θέλω γκολ. Απλά είναι τα πράγματα. Ο Ιντέκε στην Τούμπα. Και ο Φορτούνις ρε φίλε. Κάνε γκολ, βγες μπροστά, το καταλαβαίνει. Το μάτι για τον Ιντέκε στην Τούμπα πρέπει να παίξει. Τώρα λέει για δύο υπερτιμημένους παίκτες, φίλε. Είναι υπερτιμημένοι. Είναι έτσι, ρε φίλε. Βάσει απόδοση αυτό είναι. Ο Φορτούνις είναι υπερβολικά υπερτιμημένοι. Με τους δορυφόρους, να μπράβο. Όσο και κάνανε, αυτοί στον Ολυμπιακό κάνανε μια προσπάθεια. Εφόσον πήραν το πρωτάθλημα, καλά κάνανε. Λέει το εξής. Θα ανεβάσουμε το Φορτούνι την αξία του. Δεν γίνεται αυτό. Όμως στην Ευρώπη δεν τραβάει. Έτσι. Ιστορία. Στάβουν τον Τζόρι, γιατί τον Τζόρι δεν τον πουλάς. Όπως στάβει τον Καμπιάσο. Γιατί τον Καμπιάσο είναι ντροπή. Είναι ντροπή να έχει έναν παίκτη σαν τον Καμπιάσο
και να παίζει ως διέλα. Έλα, φίλε, φίλε. Λοιπόν, για την άλλη τώρα. Ένα πράγμα για την ΑΕΚ. Κοίτα να δεις τώρα, Παοξή. Και απ' την άλλη λέμε το άλλο τώρα όμως, έτσι. Έχει Φορτούνι βασικό και Τσόρι αλλαγή και πες με εσύ ποιον έχει ο ΠΑΟΚ. Αυτό είναι γιατί πρόβλημα. Είναι, ο είναι ο ένα σύμβολο βασιλάκι καήλα να τον φωνάζω ο ΠΑΟΚ έχει κάνει πολλά παιχνίδια. Αυτό δεν φωνάζουμε συνέχεια. Φέρ τον ένα Φορτούνι μπροστά του περνάει. Ο ΠΑΟΚ έχει πρόβλημα. Φέρ τον ένα δεκάρι. Και το 10 του ΠΑΟΚ, επειδή είναι ο Πέλκας, έχει πολλές μεταπτώσεις στην απόδοση. Ναι, φίλε, ο Ηρακλής, να φανταστείς, έχει το Λεωζίνιο. Ναι, δεν, εγώ δεν το πω. Να γελάσω, κάτσε. Ναι, ο Λεωζίνιο πιθανόν να παίζει καλύτερα από τον Πέλκα. Εννοείται, ρε φίλε. Και ένα τελευταίο για την ΑΕΚ και να κλείσω. Γιατί αν έπαιζε ο Φορτούνης στον Ηρακλή και ο Λεωζίνιο στον Ολυμπιακό, τι θα γίνει. Καμία διαφορά. Καμία διαφορά. Καμία διαφορά. Ένα πράγμα, παιδιά. Παιδιά, ένα πράγμα μόνο για την ΑΕΚ. Αυτός ο προπονητής έχει ένα center back το οποίο είναι επικίνδυνο για τη δημόσια υγεία. Τον Άρθο. Είναι πραγματικά ένας αστείος παίκτης, δεν ξέρω που το βρήκανε. Και έχει καταφέρει να κάνει μία άμυνα με κάτι στόπερ τα οποία είναι μέτρα και ο Κολοβέτσος είναι μέτρα. Πλάκα είναι τα στόπερ της ΑΕΚ. Καλά σου λέει. Και ο Τσανετόπουλος δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Έχει καταφέρει να κάνει μία άμυνα γρανίτη. Με τα καλύτερα χαφ στο πρωτάθλημα, γιατί κακά βλέπεις, βλέπεις μπάλα, το δίδυμο Σιμόης Γιόχανσον είναι τα καλύτερα. Γιόχανσον Σιμόης είναι η καλύτερη στο πρωτάθλημα σαν δίδυμο και έχει καταφέρει να κάνει μια πολύ δεμένη ομάδα. Το πρόβλημα της ΑΕΚ είναι το βάθος στο ρόστερ. Συμφωνώ. Ένα πράγμα φοβάμαι για τα play-off. Αυτό και το πράγμα. Και εκεί πέρα η ΑΕΚ δεν έχει πρόβλημα. Και το δεύτερο είναι πολλά η έλλειψη center four. Γιατί center four από τη Γερμανία β' κατηγορία δεν παίρνει. Έξω δεξιά, έξω αριστερά. Ποιον έχει η ΑΕΚ να κάνει έχει center. Καλούς παίκτες ποιο? Στα extreme. Ο Μπάρκα, ο Μπαρμπόστα. Ήρθε να δείξει τα σέντρα να κάνει ένα φόρο μπροστά να κάνει ένα γκολ. Πού? Αμυστημένα. Με πέναλτι, όχι το χέρι μέσα στην περιοχή, ηρωικά, δεν πες γιμπάει. Φίλε, κάτι που δεν είπαμε σήμερα, Γιουβεντίνε, ενδεικτικό του παιχνιδιού σήμερα και ενδεικτικό σκηνικό για τον προπονητή το Πογιέτ είναι το εξής. Παρατήρησες Κώστα τη μανούρα με το καλτσά του Πογιέτ. Αυτό το έχει περάσει την ομάδα. Χαζομάρες είναι αυτά. Δεν γουστάρω το πολεμικό. Ναι. Σαν τον Μπογιέτ ναι. Που έρχονται εδώ προπονητέ ναι. Με το ύφος του παρανοϊκού ναι. Όπως ήταν ο Λίμπρεχτς κάποτε που ήρθε εδώ και αυτό το ύφος ότι έρχομαι υποανάπτυκτη να σας μάθω ποδόσφαιρο ναι. Εκείνο το δεν έχουν και άδικο. Το Μαλεζάνι δηλαδή και το ύφος ναι. Δεν το γουστάρω μία ναι. Εντάξει, τώρα είναι τώρα. Με είναι πολύ. Και χωρίς να παίζεις ποδόσφαιρο. Τελευταίο διάλειμμα, γεια! Τελευταίο διάλειμμα, ωραίος. Όλο τερορίστα! Εγώ μαγγίζει κιόλα. Πάρατε ένα στοίχημα τώρα. Μαγγίζει κιόλα. Δεν ξέρετε και μαγγίζει κιόλα. Στην Ελευθερούπολη στο δεν υπάρχει ρε φίλε. Στην Καβάλα είναι βρε. Δεν υπάρχει ρε. Στην Καβάλα είναι ρε φίλε. Εσύ τι είπες. Δεν υπάρχει ρε φίλε. Λοιπόν θέλετε να τελειώσει η εκπομπή. Να μπούμε μέσα στο αυτοκίνητο του δικό μου γιατί δεν έχω ρίξει να κοιμηθώ. Για πάει να δει Ελευθερούπολη. Να πάμε δύο σουβλάκια εκεί πέρα Ελευθερούπολη Κυλκής για να έρθουμε. Υπάρχει Ελευθερούπολη Κυλκής. Ποιο μιλάει να πούμε Τζόρτα εσύ που εσύ λες ότι δεν υπάρχει. Ελευθερούπολη στην Καβάλα. Υπάρχει ένα γηδοχώρι πώς το είπε. Ελευθεροχώρια υπάρχουν πολλά. Εγώ το λέω πολύ λέει αυτό. Δεν υπάρχει. Υπάρχει Ελευθερούπολη. Καταρχήν για να υπάρχει Ελευθερούπολη πρέπει να είναι και πόλη. Ναι. Είναι Αξιούπολη, είναι το Πολύκαστρο, είναι τα μεγάλα χωριά του Καμπάνη. Ήτρικα στο πάνελ αλλά Τίγρης με Μαρινά. Δεν υπάρχει στο νομό Κιλκής Ελευθερούπολη. Στην Καβάλα υπάρχει. Στην Καβάλα υπάρχει. Η Ελευθερούπολη είναι πολυμένη με τον Κιλκής. Έχει ένα μεγάλο στρατόπεδο, είναι αερομεταφερόμενη ταξιαρχία εκεί. Οι κουκκινομπερέδες. Επειδή έχω πάει, έχω μείνει. Εσύ μήπως λες Αργυρούπολη. Άντε άλλος από εδώ. Αργυρούπολη. Αλλά ποιον μιλάς. Αργυρούπολη υπάρχει. Αργυρούπολη. Άρα λέμε, αν υπάρχει Ελευθερούπολη, στο Κιλκής. Θα μας πει και ο κόσμος εσύ. Θα μας πει και ο κόσμος. Τρεις τελευταίες για σήμερα. Πάμε. Εγώ και φίλους είναι Αργυρούπολη. Καλά, έλα μην. Ασωστέως. Και συγκεκριμένα ναι. Έχουν χαρά ένα βράδυ ένα λεπτό. Άρισες, μανάκα. Ένα λεπτό. Ναι, για να δει ότι αυτόν τον δρόμο δεν του ξέρει. Ναι, ναι. Σε λέω ότι έχει σκίδρα με σφεντόν, αλλάξτε και κυνηγού 18 ώριστα. Αυτά ρε Χαϊβάνι, εγώ που έχω γυρίσει. Στο σινεμά τα είδες. Συγκεκριμένα φεύγουμε από τα μπουζούκια σφαίρες. Ναι.
Πάμε πάνω στο Λαχανά, στο Κυλκής που είναι θαμμένα παλικάρια, και παίρνουμε έναν δρόμο από εκεί για να βγούμε Κυλκής γρήγορα. Και βγήκαν σαν γραμμένα από εκεί. Αντί κατήγουμε άσχερο και κάναμε το γύρο, και πάω σε ένα χωριό αναβριτό. Αναβριτό. Είδαμε αρκούδα, τι να ξέρετε τα αρκούδα. Αρκούδα. Στο αναβριτό, κάναμε λάθος κανένα 7-8 χιλιόμετρα. Και από εκεί να πού φύγαμε μέσα από τα χωριά και πήγαμε. Ελευθερούπολη Κυλκής. Λοιπόν, τέλος. Πάρει για Αλεξανδρούπολη στην Αίγυπτο, αυτό σε ρωτάει. Ελευθερούπολη μόνο καβάλα έχει, παιδιά. Τρεις τελευταίοι, πάμε. Έλα, ξέρεις. Σταμάτα, έλα. Ναι. Καλημέρα από Λονδίνο. Εγώ παίρνω από Λονδίνο. Στο πάνελ μιλάνε για την αρκούδα που βρήκανε πάνω στο Λαχανά το Κυλκή. Σιγάρε φίλε, να με πήρες από το Λονδίνο και τι πρέπει να κάνεις. Από το Λονδίνο στο Λαχανά. Λοιπόν, καταρχήν κάνω μία αποκάλυψη για τον ραπ. Δεν σε ακούμε καθαρά. Μία αποκάλυψη για τον ραπ, λέει. Ναι, μία αποκάλυψη για τον ραπ. Δεν σε ακούμε καθαρά. Βγάλ το μπουρδέλο τον hands-free από μέσα. Δεν έχω hands-free. Τι έχεις. Καρτό τηλέφωνο έχει, ρε φίλε. Πάμε πάλι. London calling, άντε. Γνώρισα προσωπικά το προποτζήρικο του Παπαϊωάννου πάνω στην... Κλείσε, φίλε, κλείσε. Κλείσε. Κάμισε το προποτζήρικο του Παπαϊωάννου. Αυτό τον ήχο τώρα. Πάμε επόμενη γραμμή. Φίλε, καρτό τηλέφωνο. Πάμε επόμενη γραμμή. Φοβόσουν επειδή για εσένα... Πάμε, άστο τώρα. Δεν κατάλαβα, δηλαδή. Μας πήρε από το Λονδίνο τηλέφωνο αυτός και εμείς πήγαμε για το αναβριτό του Κυλκής. Τι είναι εκεί. Παίξε μπάλα τώρα. Δεν έχουμε ήχο. Τι να κάνουμε. Πάμε, ναι. Άθλιος ήχος. Ναι. Μ' ακούτε. Ποιος. Ναι, αδερφέ. Λοιπόν, είμαι από την Ασπρόμαυρη Νεάπολη. Άμα. Νεάπολη στην Κυλκή σε έχει, φίλε. Τζορντάν. Γεια. Την Τετάρτη ή εμείς ή κανείς. Να το ξέρεις αυτό. Το ξέρουμε αυτό. Δεν φοβάμαι κανένα Ολυμπιακό. Άμα. Είδα την ομάδα χθες. Και μου άρεσε πολύ. Είδαμε και τον Ολυμπιακό προχθές και δεν μας άρεσε καθόλου. Κάτσε να στον την Τετάρτη θα είμαστε 30.000 κομμάντα και θα τους περιμένουμε. Κλαίω με αυτά. Έτσι. Κλαίω με αυτά, κλαίω. Μακούς. Ακούω, φίλε, έχεις δίκιο. Δεν φοβάμαι κανένα τους. Ωραία. Πόσα μπουκάλια είχες. I love this game. Ε, φίλε. Δεν έχω πιει τίποτα. Όταν πιες πώς είσαι, ρε φίλε. Η Νεάπολη θα μιλήσει. Με διερμηνέα. Μα ακούτε, εγώ τον πάω τον αγάπησα. Πόσο. Τον αγάπησα τον πάω μας. Γελάει εδώ. Το καταλαβαίνετε. Πόσες. Τη μέρα πόσες. Εγώ δεν φοβάμαι κανένα σου. Καλά έγινε, άντε. Αν πάρε άλλη γραμμή άμα είσαι. Ινφαντίνο, φίλε, που τον είπε. Ινφαντίνο. Το δεξί χέρι του Πλατινί, ο ίδιος ο Μαραντόνα μου το λέει, προδόθηκε άχρηστο και θα βάλει τον Περούκα εκτελεστικό διευθυντή. Σε χαλάει. Εγώ σχόλιο έκανα, κύριε Ραβδόπουλε. Με χαλάει. Ούτως ή άλλως τα κόζια δεν αλλάζουν εύκολα εδώ, το ξέρω. Θέλω να πάρε ρε ψηλέ κάτι. Πάρε κάτι τηλέφωνο, ρε τα γάρια. Δεν θέλω να πάω για ύπνο ακόμα. Πάμε, έλα. Καλημέρα, Κώστα. Ευγενής άνθρωπος. Ο Αριανός Ηρακλής. Αριανός. Ναι, εγώ είμαι ο Ηρακλής. Αριανός. Γεια σου, ρε φίλε. Γεια σου, Άκη. Γεια σου, αδερφέ μου, γεια σου. Αξί. Τι έχεις να πει για τον μπάσκετ, αυτοκτονία. Εντάξει, μωρέ, να σου πω κάτι, φίλε. Γκόμενα τον έχεις, ναι, με έχει τα τελευταία δύο χρόνια πελάτη, αν και σήμερα θεωρώ ότι σφαχτήκαμε. Δηλαδή, τρεις τεχνικές στο πρώτο δεκάλεπτο και αποβολή του Μαυροκεφαλίδη. Θέλω να σου πω κάτι, φίλε, θα σου πω, μα δεν με καβλώνει το μπάσκετ. Θέλω να μας κερδίσει, δηλαδή. Τα τελευταία δύο χρόνια σε έχει, γιατί τα υπόλοιπα έλειπες, γι' αυτό. Βάλτε με τη σανίδη να. Δεν με καβλώνει το μπάσκετ, το λέω ξεκάθαρα. Εγώ πιστεύω ότι. Εγώ πει τη γνώμη μου για τον Αγγελόπουλο, τζάμπα πετάει λεφτά σε ένα άθλημα από τώρα που δεν είναι, παιδί μου. Τα χάσατε στο τελευταίο δεκάλεπτο και λίγο από την ατμόσφαιρα. Γιατί εμείς. Κάτσε ρε! Έλα, βάλτε τα φραγκάκια στην παλίτσα να σηκώσουμε το κήπεδο. Στο παλατάκι, τι κάνανε. Η ΑΕΚ, εγώ που δεν ξέρω μπάσκετ. Είναι άσχετο.
Πώς είναι το δεκάλεπτο είναι. Τρία δεκάλεπτα είναι. Το τέταρτο δεκάλεπτο δεν υπάρχει. Σαν τον Ολυμπιακό στην παράταση με τη μάτια. Έτσι είναι και σήμερα. Κάντε ένα πράγμα ρε. Εγώ την είδα την ΑΕΚ. Ξέρεις τι γίνεται. Δύο μάτς. Με τον ΠΑΟΚ και τον Άρη. Την ψηλά έβλεπα. Εμένα ξεστή... Λοιπόν, πρέπει να είναι πιο αγύμναστη ομάδα στο ελληνικό πρωτάθλημα στο μπάσκετ. Απίστευτο αυτό που γίνεται. Φίλε, Ηρακλή, θα σου πει. Οι αεξίδες δεν ασχολούνται με τον μπάσκετ και οι Αριανοί δεν ασχολούνται με το ποδόσφαιρο. Φίλε, Ηρακλή. Τζόρνταν, όσοι με ξέρουν πραγματικά και είμαι τρίτος στο μπάσκετ. Αλλά εντάξει, θα σου πει όμως ότι το σήκωσε. Δεν με καβλώνει το μπάσκετ. Θα σου πει όμως ότι το σήκωσε το 68 πρώτο. Σου είχε απάντηση. Όταν φτάσει εκεί. Πάρα πολλές απάντησες εγώ γιατί δεν έχει παίξει ομάδα τελικό πρωταθλητρινό το 97, κυπελούχο Ευρώπη το 98. Με την Ταούπ το 2008. Πρωτάθλημα στη δυναστεία του δικού σα. Το 2002 φίλε πανηγύρισε. Ναι, αυτό όντω δεν έχει σπάσει ούτε Ολυμπιακό. Μπορώ να μιλήσω τα πάντα για την ιστορία. Πανηγύρισε φίλε με Καγκιούζη και Κικίλια. Πρωτάθλημα στο Σέρβα. 15 συνεχόμενα χρόνια παρουσίασε Ευρωλίγκε με πόρτε. Δεν λέω. Η ΑΕΚ είναι πολύ καλή ομάδα ιστορική. Αλλά δεν με φτιάχνει ρε φίλε τον μπάσκετ. Πώ το λένε. Δηλαδή σήμερα να σου πω κάτι φίλε. Είχε τον μπάσκετ και ταυτόχρονα έβλεπα και παιχνίδια ποδόσφαιρο ευρωπαϊκά. Δεν με κάνει. Ενώ μόλι άρχισε το παιχνίδι του ποδοσφαίρου ήμουν στην Τσίτα. Κάτσε λίγο να σου πω. Έκανε κερκίδα τη ζωή Λάσκαρη. Κόλαση το παλέ. Τη ζωή Λάσκαρη έκανε κερκίδα. Κόλαση το παλέ. Μπάσκετ δεν κάνει κόσμο, φίλε. Εγώ σε φίλο τον Αριανό. Δεν κάνει κόσμο. Κάνει κόσμο. Ηρακλή. Εγώ σε φίλο τον Αριανό. Θα σε βγάλω εισιτήρια Final Four Βερολίνο να πάμε. Φίλε. Θα πάμε. Με το μεγάλο αρχηγό. Το να κερδίζει ο Άρης στο μπάσκετ την ΑΕΚ δεν λέει και τίποτα. Τα πήρες. Ο Άρης για να πει ότι κάτι φίλωσε. Λέω είμαι βαρύς πρέπει να κερδίζει Ολυμπιακό Παναθηναϊκό. Σωστό. Σίγουρα έτσι είναι. Έτσι είναι μέγιο. Έτσι. Για να πάω εγώ για τον μπάσκετ ούτε κουβέντα το ξέχασα κιόλας. Ναι. Τι να ισχύσει δηλαδή στο μπάσκετ ο Αριανός για να πάει, για να πει, να πει ότι ασχολούμαι πρέπει να κάνει πρωταθλητισμό. Εκεί είναι ο Άρης. Πρόσεξε να δεις. Το να κερδάει την πεθαμένη την ΑΕΚ. Και ο Άρης να είναι 10 ασχολούμαι, πίσω. Δεν ασχολούμαι στο μπάσκετ. Και που... να λέει τώρα την ΑΕΚ, αυτόν τον πεθαμένο τον ΠΑΟΚ. Συγκέρδισαν δύο φορές. Που απέδω από τον Άρη δύο πρωταθλήματα επί της ουσίας. Τον πεθαμένο τον ΠΑΟΚ. Ναι, εντάξει, ο ΠΑΟΚ πεθαμένος. Πεθαμένος τι. Τελευταία γραμμή, πάμε. Ναι. Γεια σας. Να, κύριε Κώστας. Να, κύριε Κώστας. Γεια σου, αγάπη μου. Αγάπη μου μεγάλη. Σε έκανα δώρο σήμερα, αλλά τέλος πάντων. Έλα. Και ένα δώρο από τον ΠΑΟΚ, δύο. Δώρο, αέρα. Έλα. Δύο δώρα. Ένα δώρο από τον Διάγκρα. Δύο δώρα. Λοιπόν, εγώ για το δώρο που λες, ναι. Κινδύνεψα μόνο από τον κεντρικό πακ τον Μολέδο και επειδή ο προπονητής μου είναι γάτα, έβαλε τον Τζανετόπουλο γιατί ο Γιώχασον τον έχανε. Πόσο μπάλα βλέπεις κύριε Κώστα, αλλά, πόσο μπάλα. Κύριε Κώστα, στο παστέλο είναι και ο Καλτσάς. Σημείωνε ραπτό για αύριο, σημείωνε ραπτό για αύριο. Όχι βρε τώρα. Τι είπες? Μόνο στον ΠΑΟΚ ήξερε ο Καλτσάς και ο άλλος ο Βλαχοδήμος να κουνιούνται. Εντάξει, κύριε Κώστα, Μπαρτσελόνα μας την έκανε στην τώρα για σύνταγμα. Δεν λέω για Μπαρσελόνα. Δεν λέω για Μπαρσελόνα. Εγώ δεν λέω για Μπαρσελόνα. Προς το παρόν έχουμε 11, είμαστε 11 βαθμούς μπροστά. Λοιπόν, αλλά... Στο play-off θα δούμε, εντάξει. Ναι. Καλά. Αμέσως... Ναι. Αμέσως ο προπονητής μόλις είδε που χωλένει, παπ, έκανε τις αλλαγές. Τώρα, θέλω να μου απαντήσεις. Ο προπονητής σου έκανε μία δήλωση και είπε... Εμένα λες κύριε Κώστα. Ναι, το Τζόρνταν. Σ' ακούω. Εμένα λέει. Ο προπονητής σου έκανε μία δήλωση και είπε ότι... Εγώ θέλω να μην με παίξει με τον Ολυμπιακό στο κύπελο όπως έπαιξε την Άντερλεχτ. Πώς εκλαμβάνεις αυτήν τη δήλωση τώρα. Και μετά θα σου πω πώς την εξέλαβα εγώ. Θέλεις παθένια διαιτησία ρε παιδί μου. Είδε πολλά ο άνθρωπος εδώ πέρα. Είδε πολλά. Τι ακριβώς κύριε Κώστα, συγγνώμη, τι είπε ο Τζόρνταν. Πιστεύει στην ομάδα του ρε παιδί μου και σου λέει ότι αυτόν τον Ολυμπιακό που είδα εγώ με την Άντερλεχτ. Δεν θέλει τη διαιτησία. Κάτσε, το είπε, εντάξει. Εγώ να σου δώσω τη δική μου ερμηνεία. Μισό λεπτό λίγο να ολοκληρώσω. Πιστεύει ότι. Εγώ να σου πω εγώ πώς το ήξερα. Αυτό που είδε τώρα, εσύ το πα στη διαιτησία, λες ότι θα μα φάξει. Το είδα, το είδα. Εγώ σου λέω το εξή, ότι από αυτό που είδε από τον Ολυμπιακό, τα στόπερ τα αργά και την αντοχή που από το 70 και μετά δεν βλεπόταν ο Ολυμπιακός δεν είχε αντοχές, σου λέει θα τον φάω εγώ, είμαι πιο γρήγορος μπροστά. Τώρα άκου και τη δική μου εκδοχή. Ναι. Λοιπόν, καταρχάς ήταν ατυχής
η σύγκριση. Γιατί το ένα παιχνίδι ήταν UEFA. Και, το άλλο, και αυτό που είναι, είναι κυπέλλου ελληνικού. Εντάξει, ρε, ένα είναι αυτό. Ακριβώς. Ακριβώς. Και εκεί ήταν ένας κακός διαιτητής που σε φάσεις αδικεί και τον Ολυμπιακό, γιατί είναι κάκιστος διαιτητής. Σε μία κάνει. Ντροπή της Βόρειας Ιρλανδίας. Πλάκα κάνει. Τι πλάκα. Ντροπή της UEFA, ρε. Που με την ανοχή της UEFA σφυρίζουν και οι DMS. Το ξανά κάνει ο Ολυμπιακός αυτό στην Ευρώπη. Αλλά αυτό για μένα είναι επειδή... Και στο παιχνίδι με την Άντερνερ στο προπαιχνίδι. Θα μας τον κάνετε τώρα. Δηλαδή άλλο αν ήταν, δεν θα έπαιρνε τα σφυρίγματα. Η Ιρλανδία φταίει. Σε παρακαλώ τώρα. Φυσικά. Που δεν τιμωρούν αυτού του διαιτητέ. Είναι ικανοί. Άιντε βρε τώρα. Ξέρουμε τι γίνεται εκεί πέρα. Μέσα και τι κληρώσει και όλα να πούμε. Δηλαδή πήρε αυτό εντολή. Παίρνει Ολυμπιακό. Στην UEFA την κατηγόρησαν κι άλλοι. Ρε Ιορδάνη, ακούω τόση ώρα εδώ από όλου. Διάφορα δεν μιλάω. Γιατί έχω άλλο ταλκά. Είναι κακό διαιτητή. Γιατί να μην ήταν κακό διαιτητή. Για τον Ολυμπιακό ρε φίλε. Και για τον Ολυμπιακό ήταν. Τον έβαλε πίσω. Λάθος κάνεις. Την Άντερνετ στο 1-0. Σε παρακαλώ. Στο 1-0. Πίσω έβαλε την Άντερνετ στο σκορ με ανύπαρκτο πέναλτι. Συγγνώμη, έχω πει από την ώρα που ήρθα σήμερα 8 λέξεις. Μπορώ να μιλήσω. Λοιπόν, σταματήστε να μαλώνετε. Ένα λεπτό. Εμένα μου άσε. Και ένα-ένα. Δεν μιλάω σε πολλά πράγματα τόση ώρα. Με το μαυρούλι. Μιλάτε όλοι για τον εύκολο στόχο Φαναϊλάκης. Το πρώτο μάτς, το ακούσατε, το είδατε. Το 1-0. Για πες μου εσύ το sportcast. Μαρή, τι ήθελε ο Κολίτσας να μου σήκω, να ανάβει καπνογόνα δηλαδή. Να ανάβει καπνογόνα. Ο Τάσος Κολίτσας. Καθαρό πεντακάθαρο σέρι στον αέρα υπέρ του Ολυμπιακού. Και λέει, μόνος είπε στο ραδιόφωνο προχθές. Ίσως είσαι ο μοναδικός ρε που λες ότι η διαιτησία είναι. Ντέγε Μπράουν, όλοι λένε ήταν ύποπτη διαιτησία να πούμε. Στο πρώτο μάτι είναι. Ίσως είσαι ο μοναδικός στην Ελλάδα μέσα. Το παραδέχτηκαν και οι ίδιοι Ολυμπιακοί αυτό. Εγώ βλέπω έναν κακό διαιτητή. Ναι, ρε, και εμείς δεν τον είδαμε καλό. Κακό, αλλά μονόπλευρο. Αν έχεις τη μονόπλευρο κακό. Ναι, να σα απαντήσω ως εξής. Και εσύ περιγράφεις. Τι άλλος κάνεις. Να δούμε να δούμε. Φίλε, δεν δίνει πέναλτι στην Άντερλεχτ. Να το κάνει ένα-ένα να τελειώσει το πανηγύρι. Όχι το πέναλτι. Πα κοροϊδεύει. Δύο αποβολές. Δύο αποβολές. Δύο αποβολές. Και πάνω στη γραμμή που ήταν το ντεμέκ ήταν απ' έξω και το χέρι που χτύπησε. Δύο αποβολές. Πολύ δεν έδωσε. Δύο αποβολές. Κάτι σου καλά τώρα. Άρα εσύ είσαι ο άλλος ο Έλληνας. Ένας είμαι εγώ και ένας εσύ για τώρα. Δεν παίρνω μέρος σε αυτό που λες, Μαρή, γιατί δεν είπα κάτι για το θέμα. Ενώ έχετε σε πολλά 100 δίκια, τα χάνετε γιατί τα βρίσκετε όλα, όλα. Ρε πως είναι ο Ολυμπιακός, έπρεπε να είναι ο Νταβατζής του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Εγώ θέλω να πω για τα παιδιά αυτά εδώ. Ότι. Εδώ. Απίστευτο. Λοιπόν, είναι ικανοί, γι' αυτό δεν κάνουν ούτε για το Παναφρικανικό. Όχι Champions League δεν θα παίξουν ποτέ. Αυτή είναι ικανοί. Γιατί ποιος τραβά αράω το διαιτητή, θα τον τραβάει ο Μινόταρος έξω από το κατεστημένο. Ήρθε τώρα ο άμπαλος της Γάμα. Περιμένετε λίγο, σεβαστείτε τον κύριο Κώστα, περιμένει στο τηλέφωνο. Βρες πρώτα που είναι το Λονδίνο και μετά να πούμε. Σημαίνει ότι η UEFA κυνηγάει τον ΠΑΟΚ, τον έχει καταστρέψει ως ομάδα, τη μεγάλη ευρωπαϊκή πορεία που θα έκανε. Με τον Μπέλκα Δεκάρη και ο Ιβάν Σαββίδης ήρθε από τον Ροστόκ και έφερε λεφτά. Αυτό είναι το επίπεδο φίλε αυτής της ομάδας. Στείλα την ομάδα τους εκεί. Το κατεστημένο της UEFA. Ο Γιώργος Μήνος. Ακούγεται τα φόδια εδώ πέρα. Άρε Καρυπίδη, αυτοί είναι από κάτω, σε περιμένουν. Αν υπήρχαν. Ναι. Ο Καρυπίδης, αυτοί είναι από κάτω. Αν υπήρχαν τα σπορ των Ιωαννίνων, ναι. Τα σπορ του Αγρινίου, τα σπορ του πύργου Ηλίας, τη επαρχία του Λακαδά, του Ηρακλείου, ναι. Ξέρεις πόσο κόσμο περισσότερο σφαγμένο θα είχε, πώς θα το βλέπαν τον ΠΑΟΚ. Οι υπόλοιποι φίλοι, όπως βλέπουν οι ΠΑΟΚΣΥΡΙΣ στους Ολυμπιακούς. Αν αυτές οι πόλεις είχαν από ένα σπορ του ένα μπούζα. Το ΠΑΟΚ θα το βλέπαν. Παίζουμε στο πιο τίμιο πρωτάθλημα της χώρας, της Ευρώπης. Το πιο καθαρό, παιδιά, κατά τον Αριανό φίλο από εδώ πέρα. Λοιπόν, πανάξιος πρωταθλητής Ολυμπιακός. Βγαίνει αεράτα στο Champions League. Κακός αποκλείστηκε προχθές. Τι λέει. Τι να απαντήσει. Το ΠΑΟΚ, όλοι αυτοί οι επαρχιώτες. Ποιος μίλησε για τον ΠΑΟΚ. Ποιος μίλησε για τον ΠΑΟΚ τώρα. Τους έχουμε τα κεφάλια. Ο ΠΑΟΚ λέει. Αν δεν έχει κούψει κεφάλια ο ΠΑΟΚ. Ο Ολυμπιακός. Στην επαρχία. Και στο λέω αν υπήρχαν τα σπορ των Ιωαννίνων. Αυτός πρέπει μικρός να φάγει πολύ ξύλο από ΠΑΟΚ. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Εγώ μιλάω τώρα ως Ολυμπιακό με αυτό και αυτός με μιλάει για τον ΠΑΟΚ. Το
Μπορώ να μιλήσω τώρα? Μίλα τώρα. Λοιπόν, Γιορδάνη, η δήλωση αυτή του Τούντορου δείχνει άνθρωπο. Έχει βάλει δημοκρατία στην Ελλάδα. Δείχνει άνθρωπο ηττοπαθή. Ηττοπαθή. Ναι, βέβαια, ηττοπαθή που σε περίπτωση ενδεχόμενου αρνητικού αποτελέσματος στο κύπελο να προειδεάσει και να προδιαθέσει. Έτσι το κάνουμε. Αν δεν υπήρχαν προηγούμενα, μπορεί να έχει δίκιο. Τώρα δεν έχει δίκιο. Άρα είμαστε δύο Έλληνες. Ένας εσύ και ένας εγώ που το κλαμβάνουμε έτσι. Δύο Έλληνες. Καλά, σε ακυρώνω εγώ εσένα. Προπονητή ήταν δικό μου, εγώ πρέπει να βγάλω το συμπέρασμα για ποιο λόγο το είπε. Εσύ μου κατάλαβε το συμπέρασμα. Μην κοιμάσαι το βράδυ. Γιορδάνη, με την πίστη. Αμφισβητήσω ότι ο Πάο κατοικήθηκε από τον Ολυμπιακό πολλάκι φορέ. Και η Φέρεια. Γιορδάνη, και η Καβάλα. Και η Καβάλα. Το πέναλτι του Αλεξανδρίλα. Παίζει Πάο Ολυμπιακό και η Φέρεια με λε τώρα μου ρεπεί. Κάνω κουβέντα τώρα με ζάχαρη. Τόσο πράγμα που έχει. Τόσο χολύρεση. Τι χωλή ρε φίλε! Τι χωλή ρε φίλε! Γεια σου κύριε Κώστα! Ρε ο προπονητής μου απλά ρε, δεν μπορεί να το καταλάβει! 50-50 άμα, παίξουμε τον έχω σου λέει! Αυτό είπε! Είπε ο Τούντορ! Αυτό είπε ο Τούντορ, ναι! Ωραία! Θα το πει και ο Παπαδόπουλος στην Κυριακή, για τον Νίκο, στον Ηρακλή! Ηρακλής Ολυμπιακός παίζει! Δεν αν η διαδικασία είναι 50-50, το δεν με νοιάζει ρε φίλε. Γιατί για πάω Ολυμπιακό μιλάμε, ρε. Για τούτο μιλάει τον άνθρωπο. Τι φεύγει για το θέμα, ρε φίλε. Αν το πει και ο Παπαδόπουλος θα έχει δίκιο, ρε φίλε. Τι πιστεύει τον προπονητή σου? Δεν πιστεύω, όχι. Άρα όλε οι ομάδε μου ρε φίλε. Πιστεύω στην ομάδα μου ρε φίλε. Το γραφείο έγινε σαν τον ρόμο του Αναστασίου, φίλε. Τελείωνε, λέγε. Ναι. Μικραίνει την ομάδα, μικραίνει τον ΠΑΟΚ η δήλωση. Όχι, αυτή. Κάνεις λάθος. Μικραίνει τον ΠΑΟΚ. Το σωστό δίκαιο στον Τζέρμα. Κάνεις λάθος. Έκανε και στο πρωτάθλημα δήλωση και είπε ότι ο Ολυμπιακός είναι η καλύτερη ομάδα. Και να είναι έτσι και να το τώρα πιστεύει, είσαι κάτω, δεν κατάλαβα. Τι σημαίνει αυτό ρε φίλε? Δεν πρέπει να το πει Γιορτάνη. Όχι φίλε, όχι, λάθος κάνει. Καλά, λάθος κάνει. Δηλαδή ο Ολυμπιακός και εγώ το λέω, αυτό έχει το καλύτερο ρόστερ. Και τι σημαίνει, δεν μπορώ να την πάρω? Εδώ το κέρδισε η ΑΕΚ. Το πήρε εκεί ο Πλατανιάς, δεν κατάλαβα δηλαδή. Άιντε βρε τώρα. Καλύτερα. Φτάνει, φτάνει. Την άλλη. Εσύ πάνε βρε στο λόγο.